για πάμε! Καλώς ήρθατε, 100% καταπληκτικό σκορχοπίμηνο καπεσούριδες! Ζουμουσάδες, ζουμουσίτσες και ζουμουσάκια, αθλητήριοι και αθλητήριες, καμ του δαθέ! Πάμε και σήμερα για δύο ώρες ραδιοψυχοθεραπεία και αντιψυχοπλακωτισμό, λέμε! Πάμε να τα κάνουμε όλα για χμάρα, κάνουμε κλειστή τρίπλα στενά χώρια να περάσουμε την παρακάτω από τους μελαγχολίας και να κάνουμε και σήμερα μία γνή, μία αυθεντικιά, μία δευτεριάτικη ζουμουσάδα! Κοπιάστε πουλάκια μου, ελάτε! Όπου και να βρίσκεστε ζουμουσάκια μου, εντός, εκτός Ελλάδος, εντός, εκτός και μεταφτά, είτε είστε εδώ από κάτω στη Λέοντο Σοφού, γωνία με φράγκον, είτε είστε στην Αυστραλία, στην Αμερική, Συνδίες, στο Ακαπούλκο, στην Ουαγκαντούγκου, στην Ανοβόλτα, στα νησιά Παππούα, στα νησιά Γιαγιά, που είναι, αδικούνται, να το πούμε αυτό, γιατί μόνο τα Παππούα, δηλαδή η Γιαγιά τι, ούρισε το πηγάδι, δεν κατάλαβα, γιατί να υπάρχει ένας τέτοιος αλλοκρατισμός στα νησιά, hey? Άκου λέει μόνο Παππούα και Γιαγιά, τα νησιά Γιαγιά, τα τιμημένα, τους χαιρόμαστε, τους αγαπάμε, ευχαριστούμε πολύ για το σινιάλο. Πολύ θα ήθελα σήμερα να υλοποιήσω την υπόσχεση που είχα δώσει στο φίλο μου τον Αριανό το Στάθη. Όμως, πλην όμως, άλλε εβουλέ που λένε οι μορφωμένοι, πολύ θα ήθελα να ξεκινήσω και να παίξω όλο το δίωρο τον ύμνο του Άρη. Όμως, δεν. Παρά τη σκληρή προσπάθεια, παρά τις φιλότιμες, άοκνες προσπάθειες της ομάδας του Άρεος, δεν κατέστη δυνατό να υλοποιήσω την υπόσχεση που έδωσα στο φιλαράκι μου τον Αριανό, έτσι δεν έχουμε να χωρίσουμε κάτι, απλά αυτό. Αυτό. Χαμός στα φόρα από χθες στα σχόλια. Χαμός από τους ίδιους τους οπαδούς του Άρη, αλλά τέλος πάντων αυτά περί ορέξεως δεν είναι δικό μας θέμα, okay, εντάξει, ο καθένας τα του οίκου του κάνει ό,τι αγαπάει. Θα πούμε τα δικά μας, θα δούμε τι και πώς, θα σχολιάσουμε το χθεσινό παιχνίδι. Πάρα πολύ κοντά είναι το επόμενο. Μέσα στην εβδομάδα έχει εμβόλυμη αγωνιστική. Ματς με τη Λαμία, γι' αυτό και σήμερα μπήκαμε έτσι. Το νου σας έτσι. Πέμπτη, έτσι. Πέμπτη με Λαμία. Έλα βρε. Σιγά βρε κοτσαρίνα μου. Σιγά, με φόρα μπήκε σήμερα. Σε βρίσκω φρεσκαδούρα. Όλα εντάξει, είσαι σε καλή κατάσταση, ας πούμε. Πώς σε βλέπω, δηλαδή μπήκες με φόρα. Είσαι εντάξει? Ναι. Όλα εντάξει, έχεις κέφια? Ναι. Θα κάνουμε καλή εκπομπή? Ναι. Τέλεια. Έλα βρε! Και έτσι λοιπόν είμαστε εδώ, ανοίξαμε τον μπλιμπλίκι, γράφεται αθλητήριος με ελληνικούς χαρακτήρες, κληρώνουμε και σήμερα καταπληκτικό τριήμερο στο Λουτράκι Αριδέα, στο Πόζαρ, δύο διανυκτερεύσεις, φανταστικό ξενοδοχείο, το Φιλοξένια, πετρόκτιστο, ξύλα μέσα, ιστορίες αυτά, ατμοσφαιρικά, προβολάκια, τζακούζι, ίδρομαζά, ζωνατάλο, να οι καταράκτες, να τα πράσινα, τα τοπία, να το σουξουμούξου. Γιατί θα πάτε για σουλουμουντρούχουμ και καραπιπερίμου, όπως καταλαβαίνετε, αυτός είναι ο λόγος. Να αποσυμπιεστείτε, να αφήσετε πίσω σας τα άγχη, τα σφιξίματα, τις τριμοκολιές, τις οικονομικές, τις ψυχολογικές, τα αισθηματικά, τα εργασιακά, τα εθνικά, τα κοινωνικά, ό,τι τον προβληματίζει τον καθένα. Τα αφήνετε όξο! Όξο τα αφήνετε και πάτε εκεί και χαλαρώνετε σε ένα ευλογημένο μέρος. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Το Φιλοξένια που κάθε εβδομάδα έχουμε ένα τέτοιο κάθε εβδομάδα. Μήνες ολόκληρους. Και όποιος πήγε έμεινε ενθουσιασμένος. Θα το κάνουμε και μέσα από την σεμεσχέρα, μέσα από τον μπλιμπλίκι, θα το κάνουμε και μέσα από τα σταθερά τηλέφωνα. Θερμή παράκληση, μη γράφετε σκέτο ονοματεπώνυμο. Δεν είναι λίστα γάμου, γαμπρούι της νύφης. Δεν είναι μια εντεκάδα που μας δίνουν στα μάτς. Ξέρει, βάλτε μια καλημέρα δίπλα, βάλτε ένα ζουμπουσού, βάλτε μια παραγγελιά, ένα γλυκό. Ένα πινελίκι, ρε παιδί, μπορεί να μας γουστάρετε. Και απλά να συμμετέχετε στην εκπομπή επειδή θέλετε να ακούσετε τι θα πούμε εμείς. Εμείς τα ζουμουσάκια. Τι θα πούμε. Εχθές λοιπόν είχαμε μια αγωνιστική. Πολύ ενδιαφέρουσα, θα την πω εγώ. Θα τα πούμε και θα τα ζήσουμε όλα αυτά. Να πω καταρχήν ηλεκτρονέτ Παμπουκίδης Νικολαίδης, Ανδρέα Παπαδρέου 10 στο Κορδελιό. Εκπληκτικά πράγματα θα βρείτε εκεί. Ειδικά αυτό το διάστημα, Xiaomi, τηλέφωνα,
πρώτης γραμμής, εξαιρετικής ποιότητας, κολοσσός η Xiaomi που έχει κατακλείσει την αγορά με φοβερές συσκευές και όχι μόνο τηλέφωνα αλλά και φοβερά σκούτερ ηλεκτρικά και ρομπότ σκουπάκια για το σπίτι και powerbank και. Όλα εκεί στην Ανδρέα Παπαδρέου 10 στο Κορδελιό και όχι μόνο Xiaomi, οτιδήποτε. Βλέπω τώρα αυτό με τις φάρσεις που κάνει ο Μπούμπουρας, που παιδιά, με νεκρούς, με αυτά, με μανιακούς, με αυτά. Δηλαδή κάποιος θα τους μείνει στον τόπο, κάποιος θα πάθει ένα έμφραγμα, μια ανακοπή και θα τρέχουν και δεν θα φτάνουν. Δηλαδή αυτό με τις φάρσες ποτέ δεν μ' άρεσε. Η φάρσα έχει κάπου μια γραμμή, ένα όριο. Όταν την ξεπερνάς και ο άλλος βλέπεις ότι δεν ξέρω κατά πόσο βέβαια είναι συνεννοημένοι ή είναι όλο αυτό ένα πολύ ωραίο και καλωστημένο κολπάκι. Λοιπόν, δεν ξέρω. Αλλά τους βλέπω τώρα σκηνές απέναντι στην τηλεόραση. Τέλος πάντων, γυρίζω στα δικά μας. Θυμίζω ότι στο Αιγαίο εκεί θα βρείτε το πιο φρέσκο ψάρι, πεντανόστιμα θαλασσινά, όλα τους εκλεκτά, όλα τους καλομαγειρεμένα. Δεν παγιατεύει τίποτα εκεί. Όλα από την ελληνική θάλασσα πρωί-πρωί πηγαίνουν στην ψαραγορά, βρίσκουν ό,τι καλύτερο υπάρχει και το έχουν στα δύο πρότυπα ηχθειοπολία. Και στο Δικητήριο 214.000 εκεί και στο Ρεόκαστρο 695666 έρχονται σε ειδική συσκευασία, όλα εκλεκτά, όλα πεντακάθαρα. Φυσικά για γλυκό Νικολαίδης, άρτο ζαχαροπλαστία Νικολαίδης, Καραολί και Δημητρίου 237 και 163, εκεί και ψωμάρες, εκεί και τουρτάρες. Ευχαριστώ τον Βλάση αδερφέ μου, για τις δύο τούρτες τα παιδιά μου, τι να πω, ξετρελάθηκαν. Ξετρελάθηκαν τα παιδιά, ξετρελάθηκαν. Με ό,τι απεικόνιση θέλετε πάνω, ό,τι αγαπάει το παιδάκι σας, να υπάρχει εκεί και να κάνει τη χαρά για αυτά τα παιδιά. Γι' αυτά ζούμε και χαιρόμαστε κι εμείς μαζί τους. Να μην πω πρώτα για τον Τσαντεκίδη που έχει τα κορυφαία αυτοκίνητα, ανεβαίνοντας στο Ρεόκαστρο. Απέναντι εκεί από τα Τζάμπο. Τι πόνος. Τσαντεκίδης, πληρώνω το όπως θέλετε. Στόλος υπέροχος, κορυφαίος νούμερο 1. Άρα πόνο. Ρε Μπαρμπασάβα, τα γόρι μου. Πόσο πόνο μοιράζω. Πόσο πόνο. Που κερδίζω και στην μέτρια μέρα μου, έτσι. Δεν έπαιξα καμιά μπάλα φοβερή. Μην περιμένετε να ακούσετε από μένα άλλα από αυτά που βλέπουμε. Αλλά ο πόνος. Τι φωνάζανε τα μπουμπούκια. Εκεί στη Β' Εθνική. Αυτό είναι το όνειρό σας. Εκεί που έπρεπε να έχετε πέσει με όλα αυτά που έχετε κάνει τα τελευταία χρόνια. 5 φορές. Εσείς του πήρα. Αυτός είναι ο καημός σας. Αυτός είναι. Αυτός σας γλεντάει. Όχι μόνο φέτος, για πολλές δεκαετίες ακόμα. Ο ΠΑΟΚ, ο Πανθεσσαλονίκος Αντιλικός Όμιλος Κωνσταντινοπολιτών, ο Ιβάν και όλος αυτός ο κόσμος, όλος ο οργανισμός. Αυτός είναι ο καημός σας. Αυτός. Κατά τα άλλα, χθες στο παιχνίδι, ο Αστέρας Τρίπολης τα έδωσε όλα, κλασικά, δηλαδή, κλασικά. Εμείς, το έχω πει πολλές φορές, δεν θέλουμε να έρχονται οι ομάδες και να παίζουν σαν κοτούλες, όχι. Θέλουμε απλά, όπως παίζουν με εμάς, να παίζουν με όλους. Γίνεται. Δεν σας άκουσα. Ναι, σε χάνω, δεν έχεις καλό σήμα. Δεν. Φανταστείτε τώρα, λέω εγώ, μια υπόθεση. Πάω Ξάνθη, πριν το μάτς, να συζητάει και να χαργεντίζεται ο Ιβάν με τον Πανόπουλο, ο Γκαγκάτσης με τους παίκτες της Ξάνθης, γελάκια, χαμογελάκια, χαβαλέ, ο Λευτέρης ο Δούκας, όλο το επιτελείο, να σου και ο Κατσαρής, χρόνια πολλά πρόεδρε, και να χαργεντίζονται μεταξύ τους. Και να λένε αστιάκια και χαχαχα και χουχουχου. Και να είχαν αφήσει και απ' έξω καμιά ντουζίνα παίκτες για να μην παίξουν. Και να υπάρχει αυτό το σκηνικό, αυτό ακριβώς που είδαμε πριν το Καραϊσκάκης. Καρυπίδης με τον Μπαρμπασάβα, εγώ αν ήμουν Αριανός, ξέρετε αν πολώνω ή ξέρετε αν κουρδίζω ή ηρωνεύομαι. Ποτέ, δεν μου αρέσει το στυλ αυτό. Αλλά πραγματικά θα με προβλημάτιζε
αν κάθε τόσο με επένευε ο Μπαρμπασάφας, ο οποίος έχει βάει έναν έρωτα με τον συμπολίτη, έτσι. Καλύτερη ομάδα και αυτή έχει πιο πολλούς και αυτή με τους τίτλους. Εντάξει, οκ. Okay. Το καταλαβαίνουμε τι προσπαθείτε να κάνετε. Να μας εκνευρίσετε. Αλλά... Α, Μπαρμπασάφα, γουστάρουμε που δεν μας γουστάρετε, δεν ξέρετε πόσο. Δεν ξέρετε, πραγματικά δεν ξέρετε πόσο. Γουστάρουμε, ρε παιδί μου. Και το έχει πει, το έχει τραγουδήσει. Εδώ, με ζυμπεκιά, θα πάω στο πρώτο μισάωρο που δίνει 52 απόδοση σιωτικό κουπόνι. Μικρό κουπόνι, μικρό μπουκό. Να σε ζηλεύουν πιο καλά παρά να σε λυπούνται. Ακούστε. Σαν τον Αϊτώνα σε έτσι ψηλά κι όλοι να σε φοβούνται. Έτσι απλά. Τι ηρωνία, το έχει τραγουδήσει ο αντίπας. Φιλάκια, αγκαλίτσες. Ξαναλέω λοιπόν, αν ήμουν Αριανός, θα με προβλημάτισε πολύ που με πενεύει ο συγκεκριμένος άνθρωπος. Ευτυχώς υπάρχουν και εκεί οπαδοί που ξεσηκώθηκαν χθες στα σχόλια για όλο αυτό με, με τα φιλάκια, με τις αγκαλίτσες, με τις χαρούλες, με τις τρυφερότητες πριν από το παιχνίδι. Οκ, εντάξει. Έχει δικαίωμα ο κάθε πρόεδρος, ο κάθε ιδιοκτήτης να είναι φύλα προσκύμενος. Εντάξει. Αλλά, ρε παιδιά, δηλαδή και τα προσκύματα, κρυφτείτε λίγο. Διότι καταλαβαίνουμε, από την πλευρά του Ολυμπιακού θέλουν να το επικοινωνήσουν αυτό. Δηλαδή, θέλουν να δούμε όλοι στον ΠΑΟΚ ότι ξέρετε, εμείς με αυτούς έχουμε, με αυτούς οι οποίοι έχετε, με τους οποίους έχετε αντιπαλότητα μες στην ίδια πόλη, με αυτούς έχουμε άριστη σχέση, να ξέρετε. Έχουμε βρει κάποιους για να σας ενοχλούν. Θέλουν να το δείξουν. Αυτός είναι ο σκοπός. Και να τα συνδυματάκια στην κερκίδα. Έτσι, για το μάτς εκεί δεν θέλω να πω τίποτα. Απλά έτσι το αναφέρω, ρε παιδί μου. Πάω στα δικά μας πάλι. Στο χθεσινό παιχνίδι, η ομάδα τόσο όσο, πάρα πολλές διακοπές. Το ερώτημα που συζητούσαμε και μεταξύ μας στο γήπεδο, εκεί, την ώρα του παιχνιδιού, είναι τι θα είχε γίνει άλλες φορές, άλλες περιόδους, άλλα χρόνια προηγούμενα, πρώτερα χρόνια, χωρίς το ΒΑΡ. Να σας πω τι θα είχε γίνει. Καταρχήν τον γκολ του Πέλκα δεν θα μετρούσε με τίποτα, γιατί ακόμα και εμείς που είμαστε στο γήπεδο μας φάνηκε ότι είναι offside. Επίσης, πιθανόν να φωνάζαμε ότι είναι πέναλτι φάση του Σφιντέρσκι, ενώ δεν είναι. Έχουμε πει χιλιάδες φορές, δεν θέλουμε να μας δίνουν πράγματα που δεν είναι. Θέλουμε να μας δίνουν αυτά που πρέπει. Αυτά που είναι. Επίσης πιθανόν να λέγαμε ότι ο Αστέρας έβαλε ένα goal offside, ενώ δεν ήταν. Επίσης πιθανόν να ακυρώνονταν το goal το πρώτο. Να ακυρωνόταν μάλλον, όπως είναι σωστά, το πρώτο goal. Γιατί κανένας δεν θα μπορούσε να αποδείξει, θα πρέπει να ούτε καν γινόταν χρήση της, του replay και της επανάληψης. Κανένας δεν θα μπορούσε να εγγυηθεί ότι ο Λιμιός περνάει, ακουμπάει την μπάλα πριν κάνει την κάθετη πάσα ο Αντρέ. Και παρά τις διακοπές, εκεί είναι ένα θέμα που πρέπει να το δουν, δηλαδή, okay, πάρα πολύ χρήσιμο το ΒΑΡ, το ξαναλέμε, δεν τον θέλουν μόνο αυτοί που μέσα στην καταχνιά, μέσα στη σκοτεινιά, μέσα στην αναμπουμπούλα της λαμογιάς, μέσα στο κατεστημένο, στη λάσπη μέσα που κυλιόντουσαν, ήταν ευχαριστημένοι με το 100-0 και το 90-10. Όποιος δεν το θέλει είναι ύποπτος. Για κλοπή, όποιος δεν θέλει τον έλεγχο πάει να πει ότι έχει λερωμένη τη φωλιά, το ξαναλέω, δεν υπάρχει. Τι είδαμε λοιπόν, πραγματικά, ό,τι απόφαση έπρεπε να πάρθει, πάρθηκε με το ΒΑΡ. Τα περιπέναλτι υπέρ του Αστέρα Τρίπολης τα ακούμε και γελάμε, δεν υπάρχει φυσικά τίποτα.
Κι ας λένε, έχω πει πολύ, εδώ και πολύ καιρό, και του Βαρούχα και του Κάκου, δεν με απασχολεί άποψη. Κι αν δω χέρι, κι αν υπάρχει χέρι, θα βγω να το πω. Δεν χρειάζομαι κανένα καθηγητή. Δεν ξέρω το καθηγητή από πού προκύπτει και σε ποιο πανεπιστήμιο, ας πούμε, δηλαδή σε ποιο σχολείο διδάσκουν. Αυτοί είναι οι καθηγητές για μένα. Λέω λοιπόν αυτό που βλέπω. Και οι αποφάσεις ήταν όλες σωστές. Και για το πέναλτι που δεν δόθηκε σε εμάς, γιατί ήταν έξω από την περιοχή τελικά, ενώ ήμασταν βέβαιοι ότι ανατράπηκε μέσα, και για το πρώτο γκολ, και για το γκολ του Πέλκα που δεν ήταν offside, και το δικό τους γκολ που μέτρησε, και όλα ήταν σωστά. Απλά πρέπει να είναι λίγο πιο γρήγοροι. Πόσες φορές δηλαδή πρέπει να δεις ότι ο Λιμιός περνάει και ακουμπάει την μπάλα? Δεν νομίζω ότι θέλεις πάνω από 2 δευτερόλεπτα. Επίσης, νομίζω ότι μπορεί να στο πει ο Λεβεντόβεργας από το ακουστικό. Να σου πει, ακουμπάει ο Λιμιός καθαρό τον γκολ. Τέλος. Πας να το δεις. 5 λεπτά τη μια φορά, 7 λεπτά την άλλη φορά, 6 λεπτά. Και φυσικά δεν παίχτηκαν όλες οι καθυστερήσεις σε καμία περίπτωση, έτσι. Ολόσωστο λοιπόν το ΒΑΡ, αλλά πιο γρήγορος να είσαι, ρε φίλε. Αν η φάση δεν είναι αμάν, δηλαδή πραγματικά τόσο δύσκολη, τι πρέπει να δεις το πρώτο γκολ? Και κάνεις που έχεις φάει 5-6 λεπτά. Την ακουμπάει την μπάλα, φεύγει, κάθεται, γεια σας. Άλλο, στου Πέλκα. Εμείς το είδαμε κατευθείαν. Επίσης, ας το κάνουμε όπως και στην Αγγλία. Να βλέπουμε και εμείς, επάνω στο Matrix, αφού είναι ο πίνακας μπροστά μας, να βλέπουμε τι βλέπει ο διαιτητής στο ΒΑΡ, τι του δείχνουν. Να το βλέπουμε και εμείς. Κανονικά να έχουμε και άποψη δηλαδή. Για να μην υπάρχει και γκρίνια ή μουρμούρα. Τι πρέπει να δεις δηλαδή στη φάση του Σβιντέρσκι? Το βλέπεις, είναι απ' έξω από την περιοχή το μαρκάρισμα. Τέλος, κόκκινη, βεβαίως κόκκινη. Πλάκα είναι που του έχει δείξει δεύτερη κίτρινη του Λεβέντη. Έχει βγει. Μετέφερε και τον ξαναφωνάζει. Λέμε, α, μάλλον το μετάνιωσε. Και του λέει, άκυρο η δεύτερη κόκκινη. Η δεύτερη κίτρινη κατευθείαν κόκκινη. Πήγε άλλο να χαρεί να μπει. Έτσι. Ο Αστέρας που τα έδωσε όλα. Έτσι. Τρέξανε, σκυλιάσαν να πάρουν αποτέλεσμα. Και με τις καθυστερήσεις τους και με τα όλα τους. Ρυθμός δεν υπήρχε βέβαια, όταν κάνεις 6 λεπτά και 7 λεπτά. Όχι ότι θέλουμε να τα φορτώσουμε όλα. Καλώ την κυρία Κατερίνα. Δεν χαμήλωσα το τηλέφωνο μου σήμερα. Τώρα στο διάλειμμα. Έρχομαι, κυρία Κατερίνα, να σου ανοίξω. Λέω λοιπόν ότι δεν υπήρχε περίπτωση να υπάρξει ρυθμός στο παιχνίδι. Όχι ότι το φορτώνουμε μόνο εκεί. Πάλι γκολ ο Λάμπρου. Θα μου πεις δύσκολο. Δύσκολο δεν ήταν. Βρέθηκε όμως στην επίκαιρη θέση. Ήταν εκεί και έτρεξε, πάλεψε και αριστερά και δεξιά. Ο Αντρές στη θέση που 2 χρόνια διέπρεψε. Εγώ δεν ξέρω. Αισθάνομαι έτσι μια ηρεμία, μια ασφάλεια όταν το βλέπω εκεί. Εννοείται ότι Γιαννούλης είναι άλλος παίκτης, είναι άλλο πράγμα, είναι άλλη ηλικία, είναι όλα αλλιώς. Απλά χθες αισθάνθηκα πάλι μια ασφάλεια που τον είδα εκεί τον Αντρέ. Θα μου πεις, θα βγει ο Γιαννούλης να πει? Όχι, δεν λέω αυτό. Δεν λέω αυτό, απλά είπα, ρε παιδί μου, ότι νιώθω μια ασφάλεια όταν είναι ο Αντρέ εκεί. Από εκεί και πέρα, δεν μπορείς να πεις ότι κάποιος μάγεψε χθες. Ο Μαωρίσιο ήταν σε πολύ μέτρια μέρα. Φαίνεται ότι χρειάζεται ακόμα δρόμο για να είναι ο παλαιός Μαωρίσιο. Ο Μίσης εχθές δεν του βγήκαν πραγματάκια. Πάλι όμως βγάζει μία assist, πάρε βάλε. Αυτός βγάζει την παλιά στο Λάμπρου. Ο Πέλκας που έτρεξε, πάλεψε, ξέρει ότι υπάρχει μουρμούρα έτοιμη όταν στέλνει την μπάλα μακριά πάνω από την εστία εκεί που του παρουσιάζεται ευκαιρία, έβαλε πάλι γκολ όμως. Ήταν εκεί και σκόραρε. Η ομάδα φαίνεται ότι περνάει μια φάση. Δεν ξέρω αυτή αν είναι η φάση του ρεαλισμού, ότι δεν με ενδιαφέρει να παίξω μπάλα ή 3 πόντοι. Και έχω πει και άλλη φορά. Έπαιξα μπαλάρα και πήρα 1 πονταλάκι μόνο. Έπαιξα μπαλάρα και νομίζω το πιο χαρακτηριστικό παράδειγμα είναι το μάτς μέσα στην ΑΕΧ. Εκεί είναι το πιο χαρακτηριστικό. Εκείνο το πρώτο ημίχρονο
θεωρώνει το κορυφαίο της χρονιάς φέτος. Και έφυγα με ένα πονταλάκι. Προκειμένου λοιπόν να παίζω ωραία μπάλα και να μου λένε μπράβο, τι ωραία που παίζεις, αλλά να μένω με ένα πονταλάκι στο τέλος και να πουλάω και να χαρίζω 2 βαθμούς τη στιγμή που τον άλλον βλέπουμε τι γίνεται, πώς μπρόχνεται ο βασικός μου αντίπαλος, με -6 είναι, το ξαναλέμε, κάθε μέρα το λέμε, κάθε μέρα με -6 βαθμούς από τα 3 πέναλτι που δεν δόθηκαν μέσα στο Καραϊσκάκης που παθαίνει βέρτιγκο την όσο των αστροναυτών και των πιλότων ο διαιτητής και οι επόπτες όλοι μαζί, είναι σαν επιδημία και δεν βλέπουν τα πέναλτι εκεί, και με τον Αστέρα Τρίπολης και με τον Όφη και με τον Παναθηναϊκό, εκεί υπήρξε πέναλτι, δεν το έδωσαν και έτσι είναι στο -6 Ολυμπιακός και με περνάει 1 πόντο. Εμένα δεν μου έχει χαριστεί τίποτα, όχι μόνο δεν μου έχει χαριστεί, σκούζουν οι διάφοροι περίεργοι και προσπαθούν να δημιουργήσουν τοξικότητα. Είμαι πολύ περίεργος να δω τι θα υποθεί από την πλευρά τους στη συνάντηση που έχουν σε κεντρικό ξενοδοχείο της Αθήνας οι Big Four, έτσι τους ονόμασαν. Για μένα Big είναι μόνο ο ΠΑΟΚ, είναι μόνο ο Σαββίδης. Θα πάνε λοιπόν οι άλλοι τρεις. Ο ένας είναι υπόδικος και διώκεται και το έχει απαγορευτεί να ασχολείται με το ποδόσφαιρο και μιλάμε για το Μαρινάκι. Ο άλλος δεν είναι καν ο ιδιοκτήτης της ΑΕΚ, δεν αναφέρεται ως τέτοιος και δεν επιτρέπεται αφού είναι και στον ΟΠΑΠ. Ο τρίτος τα είχε παρατήσει και τώρα άρχισε να ασχολείται πάλι, μιλάω για τον Αλαφούζο, ο πρώην και ντεμέκ και δίθεν φίλος που φάγαμε τα μαχαίρια στην πλάτη πρώτα-πρώτα από αυτόν, πάντα μιλάω μεταφορικά. Και εγώ αν πήγαινα λοιπόν σαν Ιβάν θα έλεγα ένα, εσύ γιατί είσαι εδώ αφού έτσι έτσι έτσι, εσύ γιατί είσαι εδώ αφού δεν θα έπρεπε έτσι έτσι έτσι, να το ξεκινούσαμε έτσι ας πούμε. Να μας πούν τι τώρα, θα μας κάνουν ντά. Και η UEFA γιατί έρχεται, αν έρχεται η UEFA για να πει παιδιά ηρεμήστε λίγο, δεν είναι σωστά πράγματα αυτά, τι να ηρεμήσουμε, αφού προέρχεται από μια συγκεκριμένη πηγή όλο αυτό, όλη αυτή η πίεση, η απαξίωση, η τοξικότητα. Να οδηγηθεί σε διακοπή. Ή αυτός θα το πάρει, ή Ολυμπιακός, ή παιδιά θα διακοπεί. Αυτό θα έρθουν να μας πούν. Ο κύριος Χούμπελ που είχε λαλιά μόνο μετά το μάτς με τον Ολυμπιακό Βόλου και μετά έπαθε αφωνία, έπαθε αβαβάου, παπαπάου, στα υπόλοιπα, στα πεσήματα, στις εμπριστικές δηλώσεις για περιτώματα, για σκυλολόγια, για με απειλές, με βρυσίδια, με. Τίποτα, μετά δεν υπήρχε έτσι, αφωνία. Θα τα δούμε όλα αυτά, θα τα συζητήσουμε, εδώ θα είμαστε. Προχωράμε λοιπόν. Προχωράμε, ακόμα και τις μέρες που δεν παίζουμε τη φοβερή μπάλα, θα ξαναπώ, από το να παίζω μπάλα ωραία και να χάνω τους βαθμούς, προτιμώ να παίζω πιο ρεαλιστικά, να παίζω λιγότερο όμορφα και να μαζεύω τους πόντους. Παιδιά, μένετε μία μάχη όπως βλέπετε. Αυτό θα έλειπε, να γκρινιάζουμε και όσο, να δεν είδαμε. Βλέπουμε, υπήρξαν και στιγμές που είδαμε και ωραία μπάλα και θα ξαναδούμε από αυτή την ομάδα. Σκεφτείτε όμως πώς έχει αυξηθεί κατακόρυφα η πίεση. Σκεφτείτε ότι η ομάδα τώρα, εχθές ας πούμε, έπαιζε χωρίς τον Κρέσπο, βασικότατος, χωρίς τον Γιαννούλη, βασικότατος, χωρίς τον Καντουρί πολλές φορές βασικός, έπαιζε χωρίς αυτούς τους παίχτες και παρόλα αυτά φτάνει στο αποτέλεσμα και έχει την ευκαιρία και για παραπάνω γκολ. Απλά θα ξαναρωτήσω, σκεφτείτε πόσα μάτς τέτοια θα είχαμε χαμένα, είτε τελείως χαμένα με ήττα, είτε με ισοπαλία, αν δεν υπήρχε το VAR. Τι θα είχε γίνει χθες? Πιθανόν να μην είχε μετρήσει τον γκολ του Σβιντέρσκι, που παραμένει πιστός παστελωτής ο Σβαρόφσκι, ο με κλειστό στόμα πίνω 3 λίτρα βροχή όταν ρίχνει βρόχα, που ούτε το σώμα του, ούτε η φάτσα του, ούτε η κοψιά του, ούτε το σουλούπι του, ούτε η εξωτερική του συμπεριφορά προδίδει ότι είναι ένας πραγματικός εκτελεστής. Και όταν του δοθεί η ευκαιρία,
το παστελώνει και δεν αφήνει την ευκαιρία να πάει χαμένη. Μισή ευκαιρία, μισή γκολ. Μακάρι και ο Τσούμπα να είχε τη δική του εκτελεστική δυνότητα, γιατί όταν του παρουσιάζεται τους Βαρόφσκι, δεν τη χαρίζει. Δεν υπάρχει περίπτωση. Θα σε παστελώσει, θα στο ζωγραφίσει. Ο Τσούμπα πάει να κάνει, ενώ έχει δρασκελισμό, ενώ έχει έκρηξη, εκεί με τον γκολ είναι ένα θέμα. Στο ερώτημα που ήρθε ήδη από τον Χαράλαμπο, γεια σου Χαραλάμπη, από την Καλαμαριά, να είσαι γερός, σε ευχαριστώ πολύ για αυτά που λες, δεν χρειάζεται να τα διαβάζουμε, δεν χρειάζεται να τα λέμε, σου απαντώ ευθέως, με έχουν ρωτήσει κι άλλοι. Και φίλοι και γνωστοί και εκεί που καθόμαστε και στον καφέ και στον πεδότοπο και στη συνάντηση των γονέων και οπουδήποτε. Και παρεπιπτόντως ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ για τις ευχές και για τον γιώκα μου και για τον πατέρα μου και για τον ανιψιό μου του Αγίου Αθανασίου. Χρόνια πολλά στους Θανάσιδες σε όλους και ευχαριστώ ιδιαίτερα για τις ευχές. Ιδιαίτερα για τα υπέροχα λόγια σας. Κατακλείσατε τον τοίχο μας με υπέροχα πράγματα. Ευχαριστούμε και ανταποδίδουμε στους Άκηδες, στους Αθανασίες, στους Θανάσιδες, τους Θάνους όλους. Το Σάββατο που ήταν Αγίου Αθανασίου. Γυρίζω λοιπόν και λέω, η μόνη με ερώτηση, εσύ θα τον ήθελες τον Μπρίγιοβιτς, γιατί παίζει πολύ σοβαρό το ενδεχόμενο. Δεν πήγε στην Μπεσίκτας, χάλασε η μεταγραφή, η Μπρίγιοβιτσενα είναι 100% σίγουρο ότι το βράδυ που ξαπλώνουν, αγάπη μου, ήρθαμε εδώ πέρα στην Αραβία και να, εδώ δεν μας αγαπάνε και η ζωή είναι περίεργη και με τις μπούργες δεν μπορώ να κολυμπήσω, δεν μπορώ να οδηγήσω, δεν μπορώ να περπατήσω, είμαστε σε ένα χρυσό κλουβί, πάμε εκεί, πάμε άντε, πάμε στη Θεσσαλονίκη. Μπυρι-μπύρι, μπυρι-μπύρι, που μας αγαπάνε, που είμαστε βασιλιάδες, που θα είμαστε τέλεια, που είμαστε δίπλα στη Σερβία, που είμαστε άρχοντες, που όλοι μας λατρεύουνε, που μας έχουν θεούς, που θα έχω και τις φίλες μου και τις παρέες μου και τις καλλικιντικές μου και τα κορδόνια μου και τα σέα μου και τα μπούστα μου και το ό,τι θέλω και ό,τι γουστάρω στον παράδεισο. Να ξέρετε, η Πρίγιοβίτσενα θα παίξει τεράστιο ρόλο. Βέβαια, όχι να έρθει εδώ και να ζητάει ο Πρίγιο 6 και 7 και τα λεφτά που πήρε εκεί. Α, το γεια σας φίλε. Θα γυρίσει με ένα δεκάρικο στην τσέπη. Αν γυρίσει. Αν νομίζει ότι εδώ θα πάρει τα λεφτά που έπαιρνε στην Αραβία, λυπάμαι φίλε, εδώ άλλα πράγματα. Όχι ότι θα έρθει τζάμπα εδώ. Σίγουρα θα είναι πάνω από ένα εκατομμύριο. Αλλά υπάρχει το FFP, το Financial Fair Play, που αναγκαστικά εκεί θα χρειαστεί να έρθει δανεικός για ένα χρόνο, για ενάμισο χρόνο. Και βέβαια, μετά να υπάρχει οψιόν. Αλλά απορώ με κάποιον. Δεν τον θέλω. Δεν τον θέλεις γιατί, τον Μπρίγιοβιτς, ρε παιδιά. Σας θυμίζω μόνο δύο συγκεκριμένα γκολ. Αφήστε τα πολλά. Δύο γκολ. Ένα. Με το συμπολίτη στο Χαριλάο που γέρνει το κορμί του και σηκώνει και το πόδι του, σχεδόν τάκλιν κάνει για να βάλει τον γκολ. Ενδεικτικό της τεράστιας κλάσης του. Και εγώ θυμάμαι και το μάτς με τη Χάρτιν εδώ μέσα που χάνουν την μπάλα αυτή στο κέντρο, τον κυνηγούν να πούμε σαν μαύρα σκυλιά, με λευκά δόντια και περιλέμια καρφιά η αμυντική της ΑΕΚ, και αυτός ο αλήτης έχει την ψυχραιμία, έχει τη δυνατότητα και την ικανότητα να τη στείλει με τεμπεσίρι, με πλασεδάκι στο γάμα. Δύο γκολ, αυτά ρε παιδί μου, έτσι θυμάμαι αυτά τα δύο χαρακτηριστικά. Δεν τον θέλω. Υπάρχει κάποιος που δεν τον θέλει, ρε παιδιά. Τώρα αν θα είναι σε καλή κατάσταση. Βεβαίως. Εγώ σου λέω, αν δεν είναι σε καλή κατάσταση την πρώτη εβδομάδα, θα είναι τη δεύτερη. Θα είναι την τρίτη. Δεν θα έρθει για ένα απόγευμα, για μια εξτρά εμφάνιση όπου φωνάζουμε ένα ψυχαγωγό στο πάρτι του παιδιού μας. Θα έρθει για να μείνει. Ρωτάω και λέω. Αν μετά η ομάδα θα μπορέσει, γι' αυτό είναι ο προπονητής, γιατί ζητάει έναν επιθετικό με άλλα χαρακτηριστικά, θα βρει τον τρόπο. Θα παίξει 4-4-2. Δεν ξέρω αν η ομάδα θα παίξει μετά πάλι όλοι για αυτόν όπως έπαιζε επί Αλεπουδέσκου, αλλά ούτε και αυτό δεν είναι δική μας δουλειά. Αλλά να υπάρχει περίπτωση να έρθει αυτός ο συγκεκριμένος, το κορυφαίο σέντερ φορ που είχα ποτέ, και να γκρινιάζω κιόλας να κάνω μουτσουνίτσι γιατί έφυγε, λέγει γιατί πήγε. Καλά, παιδιά. Εντάξει. Αυτή είναι η προσωπική μου άποψη. Εκεί πέρα έξω μπορεί να έχει δικαίωμα να λες, δεν θέλω ούτε να τον δω. Δεν μ' αρέσει. Προτιμώ να έχω αυτούς που έχω. Εντάξει. Οκ. Okay. Εγώ προσωπικά τον θέλω σαν τρελό τον Μπρίγιοβιτς. Αύριο το πρωί μπορώ να τον δω.
Όσο και τον Πορτογάλο, το αριστερό μπακ, περιμένετε και κυματάκι χορταράκι, εξαιρετικά πράγματα ακούμε, προϊόν των Ακαδημιών της Πόρτο 24 ετών, με όλη την πτέρυγα, λένε ότι είναι στο στυλ του Γιαννούλη, γιατί ο Γιαννούλης είτε τώρα είτε το καλοκαίρι θα μας αποχαιρετήσει. Το παιδί θα πάει να παίξει όχι απλά στο εξωτερικό, θα πάει σε μεγάλο πρωτάθλημα και σε μεγάλη ομάδα του μεγάλου πρωταθλήματος. Δεν είναι δηλαδή ότι θα πάει στην Αγγλία και θα πάει να παίξει στην West Brom. Ή ότι θα πάει στη Γερμανία και θα πάει να παίξει, να πούμε, στην Ulm. Ή στην Ισπανία να πάει να παίξει στην Εξτρεμαδούρα. Στην Ιταλία να πάει να παίξει στην Κάλιαρη, ξέρω εγώ. Θα πάει και θα παίξει σε ομάδα που είναι στην πρώτη τετράδα πεντάδα ο Γιαννούλης. Να δούμε να τελεσφορήσει και αυτή του Πορτογάλου που έπαιξε στην Κιμαράες, που λένε ότι είναι, έχει καλή σέντρα, ότι είναι γρήγορος, ότι είναι τεχνίτης, ότι έχει όλη την πτέρυγα, ότι είναι full back. Θα τα δούμε όλα αυτά, ματάκι χορταράκι. Πάντως, όπως φαίνεται, και αριστερό back θα πάρουμε και επιθετικό. Τώρα αν αυτός θα είναι ο Πρίγιοβιτς είναι μια άλλη ιστορία. Πάω σε διάλειμμα. Επιστρέφουμε! Επιστρέψαμε! Εδώ είμαστε, ζούμου σου λέμε και κάθε πίκρα καίμε, παρεούλα δευτεριάτικα, και το μεσημέρι θα είμαστε εδώ στις 2. Έχουμε 5 λαμπιόνια που αναβοσβήνουν, πάμε κατευθείαν στις γραμμές για να μην περιμένετε, από νωρίς έχουν χτυπήσει τα τηλέφωνα. Θέλω να θυμίσω ότι σήμερα κληρώνουμε ένα υπέροχο τριήμερο στο Πόζαρ, στο Λουτράκι Αριδέα, στο Φιλοξένια. Να πω ότι, να το διευκρινίσω επειδή με ρωτάτε, το Σάββατο στις Νύμφες, 25 του μηνός, τώρα αυτό το Σάββατο που έρχεται, θα μας βραβεύσουν όχι σαν εκπομπή, επειδή το είδα, δεν βραβεύεται η εκπομπή μας επειδή κάνουμε ωραία εκπομπή, ούτε το site μας, ούτε ο αθλητήριος σαν τείχος, βραβεύεται η εθελοντική μας αιμοδοσία, η δράση που έχουμε, αυτές οι 20 εσίως 19 αιμοδοσίες που έχουμε κάνει εδώ και χρόνια. Αυτό, γι' αυτό βραβευόμαστε, έτσι. Θα είναι εδώ την Τετάρτη στο στούντιο ο Ανδρέας Ζαπουνίδης, ο πρόεδρος των Αρχέπανς Καλαμαριάς, της Ανοίξης του τμήματος Κωνσταντίνος Παλαιολόγος. Θα έχουμε και μουσικό σουξουμούξου το Σάββατο 25 Ιανουαρίου 2020 και ώρα 8 στις Νύμφες, αίθουσα δεξιώσεων, στο 7ο χιλιόμετρο Θεσσαλονίκης Λαγκαδά. Θα βραβευτεί και ο Μητροπολίτης Καλαμαριάς και ο Σπανουδάκης ο συνθέτης και ανάμεσα στα άλλα και εμείς για τις αιμοδοσίες μας. Το διευκρινίζω αυτό. Δεν θέλω δηλαδή, επειδή μου είπε κάποιος, σας βραβεύουν επειδή κάνετε ωραία εκπομπή. Δεν, άλλο αυτό. Κάποια στιγμή μπορεί να μας βραβεύσουν, ξέρω εγώ. Αλλά τώρα βραβεύεται η εθελοντική μας δράση, οι αιμοδοσίες μας. Έτσι. Όπως πέρσι μας τίμησαν και μας βράβευσαν με την τρίτη θέση πανελληνίως για τις φιάλες που μαζέψαμε. Είναι νομίζω ξεκάθαρο αυτό. Πάμε τώρα στις 5 γραμμές που αναβοσβήνουν. Καλημέρα σας. Α, πάρα πολύ ωραίος. Ναι, εδώ. Καλημέρα. Καλημέρα. Καλημέρα, καλημέρα. Καλή εβδομάδα. Καλώς το παιδί. Έλα, πάμε. Πάμε. Κάερε στα περμητήρο λεβαντάρσκε οπλικατόριο. Που σημαίνει. Επιτρέπεται να πέσεις, επιβάλλεται να σηκωθείς. Και τι λέμε εμείς. Ζούμου σου λέμε και το βάρτο καίμε. Κουφάλα νεκροθάφτη, δεν θα πεθάνουμε ποτέ. 100 φορές να πας και να έρθεις, τα ίδια και τα σωστά θα λες. Έτσι, λοιπόν, μετά έτσι. Σου λένε ρε Κωστή ότι χάθηκε ο πολιτισμός ρε. Πόσο έξω πέσαμε εμείς οι φίλοι του ΠΑΟΚ ρε. Γλωσσόφυλλα, αγκαλιές. Έτσι, έτσι, φίλε, πάνω απ' όλα, έτσι, ευπρέπεια. Ο φύλαθμος του Ολυμπιακού, πρόεδρος του Σιουντοπίτη, του Παπαναστασιακού, να κάνει βόλτες μέσα στο γήπεδο. Έτσι χάνεται ο πολιτισμός, ρε παιδιά. Είδατε τι οικειότητα. Και ρωτώ τώρα, πόσοι παίκτες βασικοί του Άρεως δεν παίξανε χθες. Αρκετοί. Το ξέραμε αυτό πριν το μάτς. Να βάλουμε μέσω νόρων 4 με τον τερματοφύλακα που χόρευε στα μπουζούκια και πονούσε το χέρι του. 4 Με τον ΠΑΟΚ πόσοι δεν θα παίζανε. Όλοι θα παίζανε. Τι είναι αυτά που ρωτάς τώρα, τι δεν σε απαντήσεις. Καλά σοβαρά μιλάς, θα παίζανε όλοι. Όλοι και... πονούσε το χέρι του για. Δεν μπορούσε να χορέψει σάμικο. Μα εδώ φέραν κι άλλους για να παίξουν, αλλά δεν τα κατάφεραν τελικά.
Ξαναγύρισε ο Ντουρμισάη. Τελικά, παιδιά, τι τελικά είναι. Πάλι. Τι, ο Ντουρμισάη, τι, πώληση, ιδανικός, τι, πείτε μας γιατί μπερδευτήκαμε κι εμείς. Έκαναν ανάκληση αδείας. Α, μάλιστα. Θα τους πληρώσει τώρα και για το Χαριλάου. Θα τους πληρώσει την αδειοδότηση του Χαριλάου, θα πάρουν το πριμ. Θα τους πληρώσει και για τα 1 εκατομμύριο πόσο της FIFA τα πρόστιμα. Θα πάρουν, πήρανε και το πριμ του ΠΑΟΚ και 700 χιλιάρικα. Και οι γυναίκες, οι υπάλληλοι του Μαρινόπουλου, άσους να αυτοκτονούν και να πεθαίνουν από την πείνα. Κατάλαβες, τα γούστα πληρώνονται. Από εκεί εμφανίστηκε και ο μαρμαρωμένος βασιλιάς με το μικρόφωνο στο χέρι πάλι. Ναι, βγήκε. Χθες είδαμε και τη φάτσα του δημοσιογράφου που κρατάει το μικρόφωνο. Δεν ήταν κρεμάστα. Εγώ είδα ένα χέρι, είδα εγώ. Ένα χέρι, όχι, είδα, όχι, ένα και μικρόφωνο. Και λίγο σώμα είδαμε, και λίγο σώμα. Και λίγο σωματάκι. Είδαμε και σωματάκι, είδαμε. Αυτή τη φορά προχώρησε. Τέλος πάντων, εσύ είσαι πιο νέος και βλέπεις καλύτερα. Εμείς έχουμε Νιαγάρα στα μάτια. Λοιπόν, τη Λαμία να κερδίσει στις 7 η ώρα την Πέμπτη. Εννοείται. Αίμα και άμμος εκεί, να ξέρετε. Πολύ σκληρά θα μας παίξουν και πολύ δύσκολα θα περάσουμε από εκεί με νίκη μεν, αλλά θα ματώσουμε. Ω συνήθω δηλαδή. Ω συνήθω. Το νου σας, ρε μάλια. Φιλιά, γεια σου Παυλάρα. Μια ωραία ατμόσφαιρα. Πρόσεξε είμαστε. Πόσο γρήγορος είμαι. Δεν ξέρω αν το προσέξατε, αλλά είμαστε μια ωραία ατμόσφαιρα. Φιλιά! Δεν ξέρω αν το προσέξατε, αλλά είμαστε μια ωραία ατμόσφαιρα. Ωραιότατη. Πάμε, ναι, γεια σας. Καλημέρα Κωστή. Καλώς το παιδί, καλώς το στράτο. Καλώς το. Τι τάκλινε κανένα, το μόλις τρία τηλέφωνα ρε φίλε. Τάκλι φίλε, και άλλα τρία λαμπιόνια να βοσβήνουν. Τώρα με ποια σειρά τα σήκωσα, τρόμπι είναι λίγια να ξέρεις. Είναι στεγνά στον αέρα να ξέρεις. Λοιπόν, είναι ένα ευχάριστο γεγονός που στην Ελλάδα της κρίσης υπάρχουν τόσο πολύ όμορφες σταθερές όπως είναι το Ολυμπιακός Άρης. Θέλω να ευχαριστήσω θερμά τις δύο ομάδες για την πολύ καλή απόδοση στο παιχνίδι. Αφαιρώς. Το οποίο δεν είδα. Θέλω να ευχαριστήσω για την προβλεψιμότητα την οποία εμφανίζουν στοιχηματικά. Καθώς με τις ευγενικές χορηγίες και των δύο ομάδων και τις προσπάθειες που κάνανε στο επιθετικό ποδόσφαιρο, βγάλαμε τα έξοδα της γέννησης του Ανιψίου. Δεν κάνω πλάκα, μην γελάς, εγώ σοβαρολογώ. Γιατί, χαίρομαι που θα έχεις γεννητούρια, έστω και αν είναι ποιος. Εσύ γελάς, εγώ μιλάω σοβαρά όμως. Δηλαδή βγάλαμε σε ιδιωτικό νοσοκομείο τα γεννητούρια. Πάρα πολύ σημαντικό. Παρά την πολύ μικρή απόδοση. Ποια μικρή απόδοση? Πόσο έδινε το μάτς, 1-30 πόσο? 1-20? Σιγά μην παίξαμε άσο, αγόρι μου. 2-0, 3-1, anytime. Α, εντάξει, οκ. Οκ. Πάω πάσο. Αυτά δεν είναι. Σε παρακαλώ. Εσείς τα ξέρετε, δεν είναι. Και ρίξαμε και ένα ακόμα στο 5-2. Όχι, ρε φίλε. Αν έμπαινε, θα είχα αγοράσει καινούριο σπίτι. Τριψήφιο ποντάρισμα στο 5-2. Σώπα ρε φίλε, με το που πιάσαμε το 2-0 anytime και το 3-1, αμέσως μετά έπεσε τριψήφιο ποντάρισμα στο... Άρα ένα μεγάλο ευχαριστώ λοιπόν, επαναλαβέ το. Πέρυσι είχαμε βγάλει τη ΔΕΗ, τέτοιο καιρό περίπου, που ήταν 9 κατοστάρικα, την πληρώσαμε. Φέτος αναβαθμιστήκαμε, έτσι. Δηλαδή παραλίγο θα φτιάχναμε και τα πρικιά αυτά μας. Αυτά για τους γκρινιάριδες, αυτά για τους παραδόπιστους. Δεν υπονοώ ότι το μάτς ήταν τίποτα. Σε καμία περίπτωση, ούτε δεν υπόθηκε τίποτα έτσι. Τέτοιο από την εκπομπή. Όχι. Εμείς σχολιάσαμε τα φυλάκια, τις αγκαλίτσες πριν το μάτς. Ούτε τα φυλάκια και τις αγκαλίτσες. Ούτε τα φυλάκια και τις αγκαλίτσες. Εγώ το σχολίασα, μπορώ ρε παιδί. Σαν άνθρωπος. Ότι δύο ομάδες που παίζουν επιθετικό ποδόσφαιρο είναι πολύ προβλέψιμες και βγάζουν πολλά γκολ. Και είναι χαλαρές οι άμυνες. Έχουν μια ευπάθεια στην άμυνα. Βεβαίως. Έτσι. Λοιπόν, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ έχω να κάνω την εξής πρόταση στον κύριο Μητσοτάκη. Εάν θέλετε η Ελλάδα να βγει από την κρίση, βάλτε 30 παιχνίδια Ολυμπιακός Άρης το 9. Φιλιά! Γεια σου στράτε! Γεια! Φιλιά! Πάμε παρακάτω. Καλημέρα σας! Ναι. Καλημέρα σας. Καλώς το παιδί Γιώργο! Καταρχήν θα να μάθεις να μετράς. Τις γραμμές. Σηκώνεις από το 1 να πηγαίνεις στο 4. Η πατρόμπη είναι λύκια. Ξέρω. Έχεις δίκιο. Προχώρα. Λοιπόν, ναι. Φιλαράκι Παύλο.
δεν θα λες γλωσσόφιλο, θα λες γαλλικό φιλί. Γαλλικό. Και άλλο επίπεδο, άλλο. Από εκεί προέρχεται η Κυπρόδη, η οποία το είχε κάνει. French kiss. Ήταν στην ταινία και ο Θεός έπλασε τη γυναίκα με την μπεμπέ, τη μεγάλη. Και έβγαλε γλώσσα η Μπριζίτ και του έκανε. Του έκανε παιχνίδια. Ωραία. Φαντάσου πόσες ταινίες παίχτηκαν, λέω, για την μπεμπέ. Ήταν όντως τόσο ωραία, εσύ που την πρόλαβες όταν. Όλοι οι παλιοί ήταν η πρώτη σεξι γυναίκα. Ναι, ναι. Μία αυτή και η άλλη ήταν από την Αμερική. Η Μέριλιν. Είχαν την τρομερή θηλυκότητα. Η Μπεμπέ είχε πιο πολύ το πού. Το? Το πού. Πού. Το... Πού. Από πού αρχινάει. Και μετά πάμε τι. Πού. Πού. Πουτανίστικο. Α, πουτανίστικο, μάλιστα. Για να το πούμε. Μια ιταλική λέξη από την πουτανέσκα. Δηλαδή την μακαρονάδα. Έτρωγε πολλές πουτανέσκες. Πουγαμέσα. Ενώ η Μέριλιν ήταν Αγία, ε. Το κορίτσι. Καλά. Μάλιστα. Ήθελα να ρωτήσω κάτι. Απλά τώρα πια που μπήκαμε σε αυτό το μονοπάτι, ένα σχόλιο μόνο. Η Μέριλιν έφυγε νωρίς και δεν τζαλακώθηκε. Βέβαια, αν πεις πεθαίνει ένας άνθρωπος νέος, κρίμα δεν είναι. Ναι, αλλά έμεινε η εικόνα της, αναλύονται. Η άλλη γέρασε και δεν έκανε και τίποτα επάνω της. Έτσι. Ποτέ δεν πήραξε τίποτα. Γέρασε και την έχουμε δει πώς έχει γίνει τώρα. Και αυτά. Μην ξεχνάς, αυτή πρέπει να είναι 80 και. Αφιερώθηκε στα ζώα και αυτά. Για πες λοιπόν, Γιώργο μου. Εάν κάποιος έχει κάνει πρόεδρο σε μια μεγάλη ΠΑΕ. Ναι. Και μετά από χρόνια φεύγει. Ναι. Έχει γίνει σε μια άλλη ΠΑΕ. Α, πάει, το έχει δηλαδή. Χουί. Έφυγε, παιδί μου, ήταν ένα διάστημα και μετά από χρόνια ναι. Και τα λοιπά. Πήγε σε μια. Ναι. Πήγε προς την Ήπειρο, μετά πήγε προς την Θεσσαλονίκη. Λίγο Πάτρα. Πήγε Πάτρα. Ναι. Και μετά πήγε. Στον Κάμπο. Στον Κάμπο και κάνουν τα άλογα. Ναι. Γλουγλουγλου. Και πάει και παίζει με μια άλλη ομάδα που ήταν παλιά πρόεδρος. Ναι. Και χάρη με 3-0, με 4-0. Το παιχνίδι αυτό είναι στημένο. Όχι βέβαια. Σε καμία περίπτωση. Έχει το δικαίωμα αυτός να έχει γυρίσει όλες τις πόλεις της Ελλάδος και να. Τουρνέ. Γιατί να μην κάνει μια τουρνέ ο άνθρωπος. Να μην δει τις ομορφιές. Έχει τόσο ωραία τοπία στην Ήπειρο. Η Πάτρα είναι μια πανέμορφη πόλη. Καταπληκτική. Η Θεσσαλονίκη μας. Γιατί. Στον Κάμπο, το Θεσσαλικό, όλα είναι τέλεια. Τέλεια είναι όλα, τέλεια! Και το γκολ το οποίο μπήκε το πρώτο ήταν με τα κουνάκια. Ναι. Επειδή φοράει τα κουνάκια αυτός. Πρόσεξε γιατί ξεφεύγεις. Θα φάμε τίποτα μηνύσεις στο κεφάλι. Άιντε! Φιλιά! Γεια σου Γιώργο! Λοιπόν, ρεμάλια την Πέμπτη. Ναι, το νου μας! Εννοείται, το έχω εδώ και το βάζω συνέχεια! Φιλιά! Φυλακή θα με πάτε! Εσείς οι μπαπούδες! Από αλλού το περιμένω, από αλλού έρχεται! Σεβαστείτε τον άνθρωπο που κάθεται πίσω από το μικρόφωνο! Έλα! Ρε τι έχω πάθει, ρε! 1, 2, 3! Μην είναι η διαιτησία! Η διαιτησία! Λοιπόν, Γιώργο! Γιατί βγαίνει ο Μένος, μας γλεντάει ο στράτος, φίλε, παίρνει και μια απευθεία. Βγήκε πέμπτος και έκανα λάθος το κουμπί εγώ, επειδή είναι 5 λαμπιόνια, λέει α, εγώ τώρα πήρα, λέει, και είναι άλλοι 5 που αναποσμήνουν. Αν νομίζω ότι θα κλείσουμε, επειδή μας έχεις την αναπονή σε γελασμένος, θα μας υποστείς, τελείωσε. Γιατί τώρα που μιλάμε, αναποσμήνουν τα λαμπιόνια, νομίζεις θυμάμαι ποια σειρά τα σηκώνω, ούτε καν δεν υπάρχει, δηλαδή. Χρόνια πολλά για τον Θανασάκη σου. Ευχαριστώ πολύ. Και για τον παππού. Ευχαριστώ, ευχαριστώ. Με αγάπη, ευχαριστώ. Σου, εντάξει. Ευχαριστώ πολύ, ευχαριστώ. Γιατί, τι έγινε προχθές, πάτησαν άργα την Παρασκευή, μιλάμε και σου λέω θα σε πάρω αύριο να τα πούμε για τον Θανάση. Βέβαια, Σαββατιάτικα, φίλε, καταπληκτική εκπομπή. Τι έγινε, ρε. Η αλήθεια είναι λοιπόν, ότι παίζουμε κάποιες επανάλες, δεν ξέρω συγκεκριμένες ώρες, αλλά παίζουμε επανάληψη και στην επανάληψη είμαστε πιο ωραίοι, έτσι, πιο γλαφυροί. Καταλογίζω κάτι, δεν έχει σταθερότητα. Πότε πέσει για μια επανάληψη. Δεν υπάρχει, φίλε. Αλλιώς θα γίνω προβλέψιμος. Πρέπει να είμαι γυαλοκαθαριστήρας γρήγορος. Αλλάζω τόσο γρήγορα ώρες στην επανάληψη, όπως ο Αλέξης γνώμες για εμάς. Λοιπόν, κάτσε να θυμηθώ τώρα λίγο ότι. Είχα σκοπό κάτι να πω, αλλά άντε να το. Αυτά που είπες είναι πολύ ωραιότερα, βρε. Να καλημερίσουμε τους τζαμπατζίδες του ελληνικού ποδοσφαίρου. Έτσι. Καλώς ήρθατε,
Καλώς ήρθατε στη χώρα του Καλώς ΒΑΡ. Καλώς ορίσες, έρωτα. Παντού υπάρχει ΒΑΡ, μόνο εκεί στο Καραϊσκάκης και... δεν λειτουργεί τίποτα. Είναι ΜΑΡ, είπαμε, είναι ΜΑΡ. Όπως λες ρε φίλε, δηλαδή βλέπουν τραβάει τη φανέλα ολοφάνερα, του δίνει το κομμάτι μετά, του λέει πάνε στη Μόδιο στα γάζος, δεν καταλαβαίνουν τίποτα. Θα βγάλει ο Άρης τώρα τέτοιο? Ανακοίνωση κατά της ηγετησίας. Μην γκρινιάζετε. Ακούστε λίγο κάτι. Δεν θα βγάλει. Έλεγα, από παλιά όταν βολόδερνε εκεί στο Κοκκινόχωμα, στην Καβάλα και δεν άφησε και επαρχιακό δρόμο, τους θέλω εδώ. Τους θέλω εδώ. Να παίρνουν ένα καλό αποτέλεσμα από μας και να είναι 17 και 20 βαθμούς πίσω από μας. Τώρα εντάξει μπορούν την επόμενη χρονιά να πέσουν πάλι εκεί πέρα, πάνε στα γνωστά τα μονοπάτια. Και αυτό που κάνω τώρα είναι καζούρα στους φίλους μου, γιατί αυτά λέμε με τους φίλους. Καλά, αυτά λέμε. Και εγώ όταν είπα ότι άμα, εγώ, να σου πω κάτι, μα άμα, εγώ που λέω, μα τι να κάνω, να σκοτωθούμε μεταξύ μας, εγώ που λέω στο φίλο μου το Στάθη, το φίλο μου το Στάθη, που του λέω ότι άμα πάρεις... Παιδιά έχουμε μεγαλώσει μαζί, σοβαρά, μιλάμε τώρα. Όχι αυτό λέω ρε παιδιά, όταν του λέω ότι θα βάζω τον ύμνο του Άρη 2 ώρες άμα πάρεις έστω και χ. Σε εκείνο το επίπεδο είναι. Όπως και αυτός μου έκανε καζούρα. Να παραλάβω κάτι σημαντικό, Κωστή. Εμείς μεγαλώσαμε με τα επεισόδια επί Σπυρίδωνα, επί Φουντουκίδη, που όλα τελειώναν με το σφύριγμα της λήξης. Και έχουμε μείνει σε εκείνη την εποχή, σε εκείνα τα δεδομένα. Απλά όλα να ξέρεις... Όλα τα καραγκιοσλίκια και αθλειότητες... Καλά, δεν το συζητάμε καν. Κάνε, παιδιά. Κάποιοι ψηλά ιστάμενοι τα συντηρούν και τα... δυναμητίζουν κιόλα. Έτσι. Έτσι ακριβώς. Λοιπόν, έτσι ακριβώς. Απλά φιλιά. Δεν μασάμε με τίποτα. Εννοείται, η ομάδα φίλε. Έρχεται η εποχή που θα δώσει τα play-off. Εκεί θα δούμε την ομάδα του Μπαρμπασάβα. Και μην ξεχνάμε, ούτε στο ΒΑΡ Έλληνες δέλετε. Πουθενά, φιλιά. Τους είναι τόσο μεγάλοι, επί 5 λεπτά κάνουν συμβούλιο τι θα αποφασίσουν αν το Λευκό Πόλο είναι στη Θεσσαλονίκη ή στη Λάρισα ή άμα γυροφέρνει προς τον Όφη. Είναι διαιτησίες του Πόλου, διαιτησίες του Πόλου. Φιλιά, πάμε παρακάτω. Γεια σας. Ναι. Καλημέρα. Καλώς το φιλάρετο. Καλώς το, ναι. Καλώς το. Πάντως, εκεί πέρα στην όμορφη Αθήνα, καταρχάς στο πιάσω μια και τελείωσε προηγουμένως αυτό το θέμα. Όπως ξέρεις, η φιλία είναι ένα από τα πιο σημαντικά πράγματα στη ζωή μας, έτσι δεν είναι? Βεβαίως. Οπότε η φιλία είναι πάνω από τη διαιτησία, πάνω από το ΒΑΡ. Τις σκοπιμότητες, βεβαίως, τις αντιπαλότητες, έτσι. Γιατί να γίνει διαμαρτυρία λοιπόν? Έτσι. Πάνω απ' όλα. Να το έχουμε ξεκάθαρο το ζήτημα. Λοιπόν, τώρα... Ξαναλέω γιατί κάνουμε μουχαμπέτη εμείς. Υπάρχουν αντιδράσεις και από τους οπαδούς του Άρη για όλο αυτό. Αν δείτε στα φόρα, στα σχόλια, ο άλλος σου λέει, κύριε, εγώ είμαι περήφανος για την ομάδα μου, ήμουν Άρης πριν έρθεις εσύ και κάνεις αυτές τις συμμαχίες και έχεις αυτές τις συμπεριφορές και εμένα με προσβάλλει αυτή η όλη σου η συμπεριφορά, αυτό όλο που κάνεις, έτσι. Είναι πολύ φυσιολογικό αυτό. Και πολύ εύλογο, λέω εγώ. Από εκεί πέρα, είπαμε. Εμένα, από πίτα που δεν τρως. Η κουβέντα δεν έχει νόημα για να αποδείξει κανείς κάτι. Όποιος θέλει βλέπει, όποιος θέλει δεν βλέπει, απλό είναι. Λοιπόν, στην περίπτωση τη δικιά μας τώρα, επειδή υπάρχουν budget που λένε, ουσιαστικά τα ποσά τα οποία διαθέτει κάθε ομάδα διαφέρουν και μάλιστα κατά πολύ. Όταν εμείς μπήκαμε σε αυτόν τον κύκλο των δεκάδων εκατομμυρίων, γιατί παλιά ήμασταν στα απλά εκατομμυριάκια, ναι, μπορούμε να έχουμε παίκτες οι οποίοι να είναι ταλέντα αλλά να έχουν δείξει κάτι πια, οπότε να τους αγοράζουμε με κάποια εκατομμύρια, να τους αναπτύσσουμε, να μπορούν να γίνουν παίκτες που πλέον η αμοιβή τους να είναι και 2 και 3 εκατομμύρια. Έτσι. Το μήνα. Λοιπόν, βλέπε Γιαννούλης εννοείς. Παράδειγμα. Για Γιαννούλης, ο Πρίγιοβης που έφτασε στα 5 εκατομμύρια το μήνα. Ναι. Σε αυτή την περίπτωση λοιπόν, εμείς δεν είμαστε στο επίπεδο να μπορούμε να πάρουμε παίκτες με αυτές τις αμοιβές, γιατί τότε θα φτάσουμε στα εκατοντάδες εκατομμύρια. Ναι. Θα πρέπει δηλαδή να έχουμε 150 εκατομμύρια budget. Ναι. Γιατί λοιπόν χρειάζεται να περιμένουμε σε αυτό το θέμα? Γιατί εμείς δεν έχουμε αυτό το κύκλο εργασιών. Να κάνουμε με το καλό το γήπεδο,
να πάρουμε τα έσοδα που μπορούμε να πάρουμε, να φτάσουμε σε ένα άλλο μέγεθος και το συζητάμε. Τώρα όμως, το Γιαννούλη πρέπει να τον δώσουμε 10 εκατομμύρια, ούτε ένα ευρώ παρακάτω. Δεν διαφωνώ καθόλου. Μέχρι τότε, ο Γιαννούλης θα παίζει σε εμάς και θα το ευχαριστιόμαστε κιόλας. Καθόλου, δεν διαφωνώ. Δεν μπορεί να ζητάει ο Ολυμπιακός 15 και 17 για τον Τσιμίκα. Σώπαρε Τσιμίκα! Σώπαρε τον Τσιμίκα! Και εγώ να πουλάω, τι θέλουν, με 6 και με 7, γιατί ήρθαν προτάσεις, και με 7 και με 8 για τον Γιαννούλη. Ούτε ένα ευρώ παρακάτω, λέω εγώ τώρα, δεν είναι η τσέπη μου, αλλά λέω ρε παιδί μου, επειδή κόπτομαι και καίγομαι και με ανησυχεί αυτό. Όποιος θέλει θα πληρώσει. Ναι. Πληρώνεται από την αραβική ομάδα τα 4 εκατομμύρια και εμείς μπορούμε να δώσουμε το ένα, έχει καλώς. Αν δεν τα δίνουν οι Άραβες, ο Πρίγιοβιτς θα πρέπει να βρει ομάδα για να του δίνει 5 εκατομμύρια. Εμείς δεν μπορούμε να τα δώσουμε, είναι δεδομένο. Και δεν πρέπει, γιατί όχι, δεν μπορούμε, δεν πρέπει σε αυτή, σε αυτή την εποχή. Τώρα, στην περίπτωση του Γαϊτανίδη, γιατί επιμένω, όπως ο Λάμπρου είναι πολύ καλός στην πλευρά μαζί με τον το Γιαννούλη, είναι ίσως αυτό όταν θα γίνει, η πλευρά αυτή όταν θα παίξουν και οι δύο μαζί, θα είναι φανταστική σε ταχύτητα. Ο Γαϊτανίδης είχε θράσος. Έβαζε και τα γκολ. Κάποια ώρα πρέπει να τον δούμε, γιατί αξίζει να έχουμε καινούριους παίκτες και να τους ετοιμάζουμε για να έχουμε την καινούργια ομάδα. Γεια και χαρά. Έγινε φιλάρετε, σε ευχαριστώ. Πάμε με την καλύτερα. Άλλο αυτές οι τρεις γραμμές που είναι μέσα. Θερμή παράκληση για να πάμε στο διάλειμμα έτσι κι αλλιώς. Ναι, γεια σας. Καλημέρα. Καλημέρα. Καλώς το παιδί. Καλώς τον. Καιρό έχουμε να ακουστούμε, σε ακούω κάθε μέρα, αλλά πρόσφατα λόγω δουλειά και τώρα παρκαρισμένος κάπου για να σε μιλήσω χωρίς να μας διακόψει κάποιος στην κουβέντα. Καλώς το παιδί, καλώς τον, έλα Λάμπρο, σε ακούω. Έλα ρε Κωστή μου, λοιπόν, κοίταξε να δεις, θέλω λίγο να κάνω μια εξίσωση, ένα quiz να μου λύσει ο κύριος ο Μπαρμπασάβας, γιατί χθες είπε ότι μακράν είναι η καλύτερης ομάδας ο Ολυμπιακός με τον Άρη. Ναι. Λοιπόν, ας θυμίσουμε λίγο τον κύριο Σάβα, ότι στα δύο παιχνίδια που έπαιξε ο Ολυμπιακός πέρυσι και φέτος με τον ΠΑΟ και με τον Άρη, με τον Άρη έχει 4 νίκες εντός εκτός και με τον ΠΑΟ και έχει μία ισοπαλία εντός και 2 ήττες εκτός, στην Τούμπα δηλαδή. Ναι. Μαθηματικά τώρα δεν μου βγαίνουν εμένα οι αριθμοί. Μήπως έχει ο κύριος Μπαρμπασάβας κάποια εξήγηση να δώσει με τους αριθμούς, γιατί οι αριθμοί λέμε ότι είναι αμήλικτοι. Μόνο και μόνο που μπαίνεις στη διαδικασία είσαι ήρωας, δηλαδή όχι, μην μπαίνεις στη λογική τους. Προτιμώ να βλέπω, άκουσέ με, προτιμώ αντί να βλέπω αυτό να μιλάει, προτιμώ να βλέπω το τσιμέντο να πίζει σε φυσικό χρόνο και την μπογιά να στεγνώνει στον τοίχο. Από το να βλέπω αυτόν. Σταμάτησα πλέον, δηλαδή. Πώς θα γεμίσει το χρόνο του Ρεκοστίου. Σωστό κι αυτό. Σωστό κι αυτό. Ένα άλλο τώρα. Επειδή θέλω να απευθυνθώ στους φίλους μας συμπολίτες εδώ τους Αριανούς που έχουμε όλοι πάνω κάτω. Πολλούς φίλους, πολλούς συγγενείς. Σε κάποια παρέα, έτσι. Σε κάποια αυτά, εννοείται. Έτσι ακριβώς. Και κάνουμε κουβέντα πέρα της καζούρας μεταξύ Άρη μα και ΠΑΟ. Μα τι δεχτήκαμε κι εμείς όταν χάσαμε πρόσφατα. Έτσι εννοείται, πάει αυτό το πράγμα. Που μας δείξανε, μα έτσι μας πάει, ρε παιδιά. Μας έτσι βρήκανε τυχεροί, άτυχοι. Άσχετο. Καλά μας και μέσα στις 4 γραμμές. Βρήκα δικαιότατα. Τελείωσε. Αλλά απευθύνουμε τώρα, εάν ήμουν εγώ παδός του Άρη, δεν θα ήθελα με τίποτα να είχα μια διοίκηση σαν την τωρινή. Έτσι, με αυτά τα γελάκια που κάνουνε, λοιπόν, και ένα χειρότερο ακόμα κοστί για μένα, σαν ο παντού του Άρη θα έλεγα, να έχω παίχτη μέσα στην ομάδα μου, δεν θα πω αγωνιστικά, ο καθένας αγωνιστικά τόσο αξίζει, να παίζει τόσο παίζει, αλλά παίχτη σαν το Δεριζήσι, δεν θα ήθελα να τον είχα στην ομάδα μου. Μετά τη χθεσινή φάση που έκανε εκείνο το ωραίο μπλοζόν που έκανε, ας βγει ένας δημοσιογράφος της πόλης μας εδώ του Άρη, που κάνει το ρεπορτάζ, και να το ρωτήσει το Δελεζίστη με ποιο σκεπτικό έκανε εκείνη την ενέργεια, εκείνη τη θεαματικότητα την βουτιά. Γιατί Κωστή, να θυμίσω κάτι και να πω ότι και κλείνω, σε ένα παρόμοιο παιχνίδι Πανιόνιος Ολυμπιακός έκανε κάτι παρόμοιο, αλλά λίγο πιο χαϊδεμένο ο Κούρμπος. Ο Κούρμπος έκανε στο πλάι τελείως. Έτσι, θυμάσαι εκεί που σου ήταν και τον κοροϊδεύαμε. Εμείς δεν λέμε ότι είχε δόλο, ούτε ότι το έκανε επίτηδες. Ήταν μια κακή στιγμή. Ναι, ναι. Ναι, όχι, και για τον Δελεζίση και για τον Κούρμπο. Δεν λέμε, δεν μπορούμε να πούμε ότι το έκανε επίτηδες. Απλά σχολιάζουμε τη φάση. Ναι. Μπράβο, ναι. Δεν μπορούμε να στοχοποιήσουμε ποδοσφαιριστή ομάδα. Δεν το κάνουμε. Μπορεί να σκόνταψε ο Δελεζίση. Αρνούμεθα. Το του Καραϊσκάκη και να πέσει το παλικάρι. Αρνούμεθα. Ας δώσει μια εξήγηση, αλλά νομίζω
επαγγελματία παίκτη αμυντικού δεν είναι φυσιολογική αντίδραση όταν κάνει ο αντίπαλος επιθετικός επίθεση. Γεια σου Λαμπρούκο! Φιλιά! Καλημέρα! Ευχαριστώ. Καλημέρα και καλή καλημέρα! Δομάδα. Καλημέρα! Πάμε δύο γραμμές ακόμα, ναι! Γεια σας! Καλημέρα! Καλώς το παιδί! Τι κάνουμε? Δόξα τω Θεώ! Είσαι ο? Τόμα, συνάδελφος Πληκτράς, τι γίνεται από καλύτερα. Πού είσαι ρε Πληκτρά, πού είσαι ρε Μορφή, πού είσαι ρε, μαγεμένα δάχτυλα, έλα ρε, τι γίνεται. Τι θα γίνει, θα κάνουμε κανένα live. Θα κάνουμε φίλε, τώρα αυτή η εβδομάδα θα έχω τον Τζολιά εδώ, την Παρασκευή, α, λογικά. Ωραία. Έτσι, θα έρθει... Έχω παίξει μας έτσι. Ο Αντώνης θα έρθει, ναι. Λογικά, βεβαίως θα κάνουμε. Βεβαίως θα κάνουμε, ναι. Οπωσδήποτε, να ξέρετε. Είναι ανοιχτή η πόρτα, θέλουμε live, θέλουμε να γίνεται μουχαμπέτη. Για πες. Οι φίλοι μου οι αριανοί εδώ πέρα χάσαν την περηφάνειά τους, έτσι λένε, με αυτά που γίνονται. Εντάξει. Υπάρχουν όντως αριανοί που δυσανασχετούν γι' αυτό. Γιατί ο κάθε οπαδός είναι περήφανος. Έτσι, και ο οπαδός του Άρη σου λέει, κάποιες φορές στενοχωρήθηκα, έπεσα κατηγορίες, πέρασαν λούκια, έτσι. Αλλά ήμουν περήφανος για αυτό που είμαι. Πιθανόν τώρα να μην είναι τόσο περήφανος για αυτό που γίνεται. Και είναι κατανοητό. Και εμείς το ίδιο θα λέγαμε. Έτσι. Το ίδιο θα λέγαμε. Και ο παδός του Ηρακλή, και ο παδός του Ηρακλή που έχει περάσει τα πάνδυνα και έχει περάσει τόσα δύσκολα, έτσι, είναι περήφανος για την ομάδα του. Δεν ντρέπεται. Ναι. Δεν ντρέπεται. Σου λέει καλύτερα εκεί που είμαι, προτίμησα να είναι τώρα και να ξεκινούν από το μηδέν, παρά να μπουν σε κάποιο άρμα ή να πάνε να κάνουν αγκαλίτσες και φυλάκια με κάποιον, ας πούμε, αντίπαλο. Να τα λέμε όλα. Τα λέω και στους φίλους μου τους Ηρακλειδείς, έτσι. Λοιπόν, οπότε να ξέρετε ότι μας συμφέρει να μην είναι στην εξάδα ο Άρης, γιατί ο Ολυμπιακός θα ξεκινήσει με συνέξι. Για τα play-off. Ναι, ναι. Μα έτσι, έτσι. Αυτό θα γίνει. Αυτό θα γίνει. Αυτό θα γίνει. Οπότε με παρακαλάμε να μην πει στην εξάδα. Έγινε Πληκτρά! Σε χαιρετώ! Λοιπόν, φιλιά στην Κατερίνη! Να σε καλά, αδερφέ! Έγινε, ναι. Φιλιά! Πάμε τελευταία γραμμή το διάλειμμα. Α, έπεσε, τέλεια! Πάμε σε διάλειμμα. Θυμίζω ηλεκτρονέτ, Μπαμπουκίδης Νικολαίδης. Εκπληκτικά πράγματα στην Ανδρέα Παπαδρέου 10 στο Κορδελιό. Κορυφαίος προορισμός για ηλεκτρικά. Ειδικά Xiaomi κινητά αυτό το διάστημα. Και ηλεκτρικά σκούτερ. Αλλά και ρομποτάκια, σκούπες φανταστικές. Και powerbank τα πάντα από Xiaomi. Ειδικά όμως τα κινητά που είναι πραγματικά εξαιρετικά. Και υπέροχα. Θυμίζω Αιγαίων εκεί στο δικητήριο 214.000 και στο Ωραιόκαστρο 69-56-66 με καταπληκτικά πεντανόστιμα θαλασσινά, πεντακάθαρα, σε δύο καταπληκτικούς χώρους. Νικολαίδης Αχροπλαστείο και ψωμάρες και γλυκάρες και τουρτάρες και τα πάντα όλα. Υπέροχα πράγματα, πεντανόστιμα, εκλεκτά. Κάντε τη βόλτα και στο καινούργιο κοντάστημα το ανακαινισμένο στην 163 στην Καρολή και Δημητρίου. Και βέβαια Τσαντεκίδης, 20 χρόνια, αυτός γνωρίζει τι πρέπει να κάνει στο μεταχειρισμένο αυτοκίνητο σαν καινούργιο. Πληρώνει το όπως θέλετε, βλέπετε το στόλο, βλέπετε την έκθεση, την υπέροχη απέναντι από τα Τζάμπο, ανεβαίνοντας για το Ρόκαστρο. Μπαίνετε, ρωτάτε, πληρώνετε όπως θέλετε, το πηγαίνετε σε όποιο δικό σας συνεργείο θέλετε και θα με θυμηθείτε. Εκεί είναι όλα εγγυημένα, όλα με γραπτή εγγύηση χιλιόμετρων. Εννοείται τρακάριστα, εννοείται ελληνική προέλευση τα αυτοκίνητα, όχι μάρκα, αλλά από Ελλάδα. Οπότε ξέρετε τι αγοράζετε. Διάλειμμα και επιστρέφουμε! Εδώ είμαστε! Στο λίμπερο της καρδιάς μας και όχι μόνο της καρδιάς μας, και άλλων οργάνων ζωτικών, όπως το μυαλό, ψυχή. Ελάτε στην παρέα μας, κάνουμε μουχαμπέτι, κάνουμε σουλουμουντρούχουμ και καραμπιπερίμ κάθε πρωί 8 με 10. Καλωσορίζουμε τους καινούργιους που στέλνουν μηνύματα και μας ανακάλυψαν ή που τέλος πάντων μπήκαν τώρα στην παρέα μας. Ελάτε στη μεγάλη παρέα του Ζουμουσού. Ελάτε, έχουμε να δώσουμε ενέργεια, έχουμε να δώσουμε καλή διάθεση. Έχουμε απόθεμα ανεξάντλητο για όλους. Κανένας εκεί έξω να μην νιώθει μόνος. Ό,τι ομάδα και να υποστηρίζει, εμείς το έχουμε πει, το έχουμε ξεκαθαρίσει. Εμείς ΠΑΟΚ. Πανθεσσαλονίκης, Αθλητικός Όμιλος Κωνσταντινοπολιτών. Έλα στην παρέα μας, ό,τι και να υποστηρίζεις. Απλά θα ξέρεις, εδώ αυτό αγαπάμε. Και σεβόμαστε αυτό που είναι ο άλλος, εφόσον και αυτό σέβεται αυτό που είμαστε εμείς. Και πρεσβεύουμε και ζούμε γι' αυτό και μας τρελαίνει και μας καθορίζει τη διάθεση και τον ψυχισμό μας και όλα αυτά. Και όλα αυτά, όλα αυτά. Σάββατο ξαναείπα, στις 25 του μηνός, στο κέντρο Νύμφες, εκεί οι Αχέπανς, οι Έλληνες, οι ομογενείς της Αμερικής, πάρα πολύ δυνατοί στο φιλανθρωπικό τους έργο, βραβεύουν την εκπομπή, την παρέα μας, για τις αιμοδοσίες της, για την δράση μας όσον αφορά στις αιμοδοσίες και τους ευχαριστούμε. Θα είμαστε εκεί φυσικά
με την Τζόφα που το τρέχει όλο αυτό από το ξεκίνημα. Γιατί θυμίζω, ο Κώστας ο Τσάγκας και η Σοφία Εξαδοπούλου είχαν έρθει πρώτη-πρώτη και μου είπαν τότε, Κωστή, έλα. Έλα. Παντού πονάνε. Παντού πονάνε και δεν μπορώ να το κρύψω. Μπαρμπασάβα έτσι. Μίλα για μας, γουστάρουμε, τρέλα με τρέλα. Πάμε, πάμε γραμμές και μετά θα πω. Ναι, γεια σας. Έλα, Γουστή, καλημέρα. Καλώς το Στέλιο. Καλώς το Στέλιο. Καλώς τον. Καλημέρα. Τι γίνεται. Καταρχήν. Μ' ακούς? Ναι, ναι, χαμήλωσα να μην μπερδεύεσαι γιατί έχεις επιστροφή. Ναι, όχι, δεν είναι. Σε ακούω, αδερφέ μου, σε ακούω. Σημασία έχει, φίλε, και όταν δεν παίζεις καλά, γιατί δεν το πέτρεψα και συνθήκες με τόση μεγάλη καθυστέρηση στο ΒΑΡ, να παίρνεις την ουσία, να κερδίζεις, να κάνεις τρία γκολ και να περάσεις το επόμενο παιχνίδι. Πολύ σωστό. Παρά τις ελλείψεις, γιατί λείπανε τρία γρανάζια, τα δύο ειδικά, ο Κρέσπο και ο Γιαννούλης είναι όχι βασικοί, όχι αντικατάστατοι, έτσι. Λοιπόν. Και παρότι... Καταρχήν του Γιαννούλη περνά το 40% του παιχνιδιού στην επιθετική ανάπτυξη. Όλο το παιχνίδι. Παρ' όλα αυτά λοιπόν, εγώ δεν θέλω να πω ότι χθες παίξαμε τέλεια, αλλά έχει σημασία όπως είπες, στην μέτρια μέρα βάλαμε περισσότερο ρεαλισμό, βάλαμε πιστεύω στο παιχνίδι μας. Έτσι, και, δηλαδή... ανοίγεις και το ρόστερ, παίρνει χρόνο πολύ ευχάριστο αυτό ο Λάμπρο και άλλα παιδιά και ο Σίτι ακόμα θα χρειαστεί και αυτό θα φωτίσει τα πλοία και θα έχει πολλά παιχνίδια και συνεχόμενα. Εχθές το μεταξύ ο Σίτι έκανε και μια-δυο πάσες να πούμε κάτι τριαντάρες και ξεσηκωθήκαμε έτσι στο γήπεδο, χειροκροτούσαμε. Φίλοι, είπαμε ας παίξει 4-5 παιχνίδια το παιδί, ο κάθε Σίτι έτσι. Άμα παίξει 4-5 παιχνίδια, αλλιώς συμπεριφέρεσαι εκεί μέσα στο παιχνίδι. Εντάξει. Μα βλέπεις τώρα, έχει τόσο ποιότητα ρε στο κέντρο. Ο Μίσης χθες είναι στη μέτρια μέρα του. Πάλι βγάζει μία πάσα, είναι η 8η ασή στο πρωτάθλημα, νομίζω 10η συνολικά. Πάρε βάλε στο Λάμπρου, πάρε βάλε, έτσι. Που χθες, παρότι χθες έπαιξε δεκάρι ο Μίσιτς. Γιατί Αγκούστο και Μαωρίσιο ήταν τα αμυντικά χάφ, έπαιξε πίσω από τον επιθετικό. Δηλαδή, σαν μπαλαντέρ, ας πούμε, σαν οργανωτής. Δεν ήταν το καλύτερο του μάτς. Όπως και ο Μαωρίσιο, βλέπεις ότι δεν είναι ακόμα. Ψάχνεται, έχει νευρικότητα, κάνει εύκολα λάθη. Δεν είναι ακόμα ο Μαωρίσιο. Δεν είναι η πανηλυκία που ήταν ακόμα. Δεν. Ας πούμε από τους δύο τραυματίες, βαριά τραυματίες, τα δύο μεγάλα χαρτιά της ομάδας, ο Βιερίνια ούτε αυτός είναι 100%, αλλά είναι, φαντάζει και δείχνει πιο έτοιμος και ψυχολογικά και σωματικά από το Μαωρίσιο. Ο Μαωρίσιο ακόμα δεν. Έτσι, γιατί ξέρουμε τι μπορεί να δώσει το παιδί, Στέλιο, γι' αυτό το λέω. Το όνομα Δεμάλια την Πέμπτη, θέλουμε μια σοβαρή εμφάνιση. Η Λαμία δεν είναι μια ομάδα που θα την υποτιμήσεις. Τι να υποτιμήσει. Ειδικά με τα τρία που φάγανε στο δεκάλεπτο εδώ μέσα, θα μπουν σκυλιασμένοι αυτοί μέσα. Ακριβώς. Να μας ξεγελάει τα τέσσερα που φάγανε με τον Ολυμπιακό. Δεν θα έχει καμία σχέση το παιχνίδι. Καμία εννοείται. Αυτό να το λέμε κάθε μέρα να είναι σε. Φυσικά ξέρουν εκεί όλοι του team. Ξέρουμε επίσης η Λαμία που αγαπάει. Δεν λέμε. Την τάδε άστη, μην την κολλάς. Γιατί αγαπάει αλλού αυτή, άσε. Μα να πάω να την φλερτάρω, να ξέρω εγώ να τη πω δυο. Όχι, άτσε, Βίλα αγαπάει αλλού. Άστο, αγαπάει αλλού, ναι. Εχθές που να έχει γλωσσόφυλλα στο Καραϊσκάκι, αλλά τώρα έχει μαντινάδες στην Κρήτη μισοβδόμαδα και μετά με την ΑΕΚ. Για να δω. Για να δούμε. Έχει δύο δύσκολα παιχνίδια. Για να εκεί θα ζυγιστούμε. Εκεί να δω. Εκεί θα πήγε ζυγίσεις και θα δούμε πώς θα βρεθείς. Εκεί να δω. Να ζυγίσουμε, να ζυγίσουμε, να δούμε τι και πώς. Ναι. Ζωντανό ζύγι θα έχει την Δετάρτη. Ακριβώς, ακριβώς. Για περίμενε. Κωστή, καλή εβδομάδα, καλή κουμπή, φίλε. Φιλιά. Για τον Σβαρόφσκι είπα, Χρήστο μου, λοιπόν, είπα ότι το παιδί μπορεί να είναι σε όλο το μάτς να μην υπάρχει. Λες παίζει. Θα το κάνει τον κολάκι όμως από το πουθενά. Αυτό έχει σημασία. Ο επιθετικός έτσι δεν μετριέται. Έτσι δεν μετριέται, ναι. Καλημέρα. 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 Καλώς το παιδί. Καλώς τον. Άκης. Γεια σου Ράκη. Τι γίνεται. Πουστή. Καλά, έλα. Τέλος με αυτό δεν έπρεπε να το κάνεις στον αέρα, αλλά τέλος τον άστο. Τι απ' όλα. Τώρα για τον Τζάκη, τώρα για αυτό σοβαρά μιλάς. Για τον, για το. Τι δουλεύεις με τον Τζάκη τώρα. Με τον Τζάκη. Πού να δεις αυτή που κάνει το κουτσουράκι, φίλε. Από το εμπορικό μας. Η Ελένη, πού να δεις. Τώρα να λες τέτοια πράγματα, ντροπή. Πού να δεις. Πού να δεις. Αυτό λέω μόνο. Να ξέρεις. Δεν διαλέγω τυχαία της παρτνέρ. Μάλλον, παρτνέρ είναι άντρας.
Πώς είναι το θηλυκό, η παρτρίς, πάει. Ο η παρτνέρ είναι άκλητο, νομίζω έχει άλλη κατάληξη το θηλυκό. Είναι σε τρεις κάνει. Κοίταξε, ότι είσαι λίγο πονηρός, το έχουμε καταλάβει. Καλά, αυτό τώρα δεν πονωθεί να κάνουμε, πονήρευτη να είμαστε. Τελείωσε, αθώοι, τελείωσε. Τάσκα λοιπόν, τι δες. Για πες, Άκη, για πες. Λοιπόν, άκου, το Άκη δεν βγαίνει από κάτι... κουτσουράκι, έτσι φαντάζομαι. Γιατί αν, όχι, αν είσαι και εσύ διεκδικείς την κοπέλα. Χρόνια μας πολλά σε όλους, τα παιδιά σου, στον πατέρα σου. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πολύ. Σε έχω ευχαριστώ. Πει την ιστορία με τον Άγιο Αθανάσιο στο Δερβαίνι, να μην το ξαναπώ. Η Εύη το ξέρει καλή και αυτή καλά. Δεν τη θυμάμαι. Πέστη. Όχι, δεν θα το πω, το είπα πέρυσι. Πού να θυμόμαστε τι είπες πέρυσι. Που ήρθαν οι Γερμανοί και τους σταμάτησε ο Άγιος Αθανάσιος στο Δερβαίνι. Δεν τους άφηνε να προχωρήσουν για αρκετό καιρό. Μάλιστα. Λοιπόν, να πω κάτι τον Παύλο. Παύλε, να μην σε ανησυχούν αυτοί που δεν έπαιζαν. Να σε ανησυχούν αυτοί που παίζανε. Αυτό σαν προφητεία ακούστηκε. Όχι. Κοίταξε, όποιος έχει παίξει μπάλα ξέρει. Ναι. Ναι, ειδικά έτσι. Την άμυνα. Όποιος έχει παίξει την άμυνα. Λοιπόν, κάποτε ήρθε ο γείτονας που παίζαμε και έπαιζε την πτώση του. Ήταν τελευταίο παιχνίδι. Έπρεπε να το πάρει το παιχνίδι. Λοιπόν, στο ημίχρονο με σταματάει ο ένας και λέει: μπορείς να, να πάρεις τσιγάρα. Ξέρεις, δεν μπορούσε να πει. Γιατί τα αποδυτήρια ήταν δίπλα, ο κόσμος γύρω-γύρω. Ναι, ναι. Α, έτσι λέγανε συνδυματικά. Ναι. Εγώ τώρα ήμουν στο ημίχρονο. Μπορείς να βάλεις λίγο σιρόπι στο γαλακτοπούρεκο. Ναι, εγώ δεν κάπνισα, ρε παιδί μου, και είπα την αλήθεια. Λέω, δεν καπνίζω. Κάτι άλλο που θέλεις από το περίπτερο. Σου ξαναλέει αυτός. Ναι. Δεν θέλω τσίχλες. Μπράβο, ναι. Ούτε και μαστίχα. Δεν με νοιάζει που δεν καπνίζει. Σου λέει, σου κλείνει και το μάτι ταυτόχρονα. Άκουσα να σου πω κάτι. Το ωραίο ποιο είναι ότι και οι έξι ποδοσφαιριστές από τους 11 ήμασταν πρώτα ξαδέρφια. Αυτό είναι. Τι σόι ομάδα είναι αυτή. Ναι, ναι. Αυτό δεν λέω ομάδα γιατί θα βγουν και θα με τρελάνε τα τηλέφωνα. Λοιπόν. The Exadelphians. Το τελικό σκορ ήταν 3-0, τους κερδίσαμε. Πέσανε φυσικά στην άλλη κατηγορία. Επειδή δεν πήγες να πάρεις σιγάρα. Ναι. Κατάλαβες, Παύλε, πώς γίνονται οι δουλειές. Άνετα από μέσα, όχι απέχουν. Γι' αυτό λένε τα κάστρα πέφτουν από μέσα. Γενικά λέμε τώρα. Δεν λέμε για συγκεκριμένα παιχνίδια. Γενικά λες. Για το χωριό σου. Κοίταξε, εγώ δεν είδα κανένα παιχνίδι χθες εκτός από τον ΠΑΟΚ. Πάρα πολύ ωραίος. Δεν βλέπω παιχνίδι. Δεν βλέπουν και οι άλλα. Δεν με ενδιαφέρει αυτά που μου λένε οι φίλοι μου οι Αριανοί, κάτι Ολυμπιακοί, κάτι Αεξίδες, κάτι Παναθηναϊκοί. Ο καημός είπαμε, ο καημός. Περιμένω να δω τι θα γίνει την Τετάρτη στο Big Four τώρα. Βοηθάω γιατί έχω κάποια... Ξέρω ρε παιδί μου, έχω μια πείρα ρε παιδί μου, τι να κάνουμε, αυτή η ζωή εδώ πέρα με έχει διδάξει. Ναι. Τραβά κουτσά, με έχει διδάξει. Βεβαίως, λοιπόν, βεβαίως. Αυτά Κωστή, καλημέρα. Σε χαιρετώ. Καλημέρα γεια σου, και τα Άκη. Όλα. Γεια σου Άκη, γεια σου Άκη. Να πω μπαμ μπαμ, ότι χορηγία δεύτερης ώρας είναι η Λαδόκολα από το Κορδελιό στο Χαρμάνκιο. Εκπληκτικές και υπέροχες γεύσεις, καταπληκτικά πράγματα, πεντανόστιμα, όμορφα, εκεί. Επίσης, ο νούμερο ένα προορισμός για καυσόξυλο είναι ο Φυτάς. Εκεί στον τεπό, στη Βασιλίση Όλγας, 206, με ξύλα αποθηκευμένα από το μήνα Μάρτιο για να είναι ξερά. Στη Λαδόκολα που έλεγα πριν, είναι πλήρως ανακοινισμένος ο χώρος, 705-750 τηλιβεριά. Και βέβαια Ελλάσσο το σέρβις, κορυφαίο συνεργείο στην πόλη, εκεί κεφανοποιείο και βαφείο και τμήμα υγραεριοκίνησης και τα πάντα όλα. Διαβάζω μέχρι να ξαναπάμε στις γραμμές, 2310-287-888, το άρθρο του Θεόδωρου Χαστά, το παιδί, δεν το ξέρω, δεν το έχω συναντήσει, έτσι. Το δηλώνω αυτό εκ των προτέρων, για να ξέρετε δηλαδή ότι δεν είναι, άμα δω κάτι και μ' αρέσει, έτσι, διαβάζω. Έχει πάνω τίτλο, το είμαι ξαναλέω. Τέτα τέτ Σαββίδη Πανόπουλου. Έρχομαι τώρα στις γραμμές, λίγο να διαβάσω αυτό. Πολύ ωραίος τίτλος για να μαζέψεις κόσμο. Ακόμα πιο ωραίος για να δημιουργήσεις εντυπώσεις. Και ακόμα πιο ωραίος για να χτίσεις προπαγάνδα που επιβάλλεται προκειμένου να δικαιολογηθείς για τις αποτυχίες σου και να απαξιώσεις τον μεγάλο εχθρό σου που σε έχει βάλει από κάτω. Ας δούμε λοιπόν το νόμισμα από την άλλη πλευρά. Και ας υποθέσουμε ότι ο τίτλος του blog ήταν πραγματικότητα. Ας υποθέσουμε ότι στο απόψινό, μέσα εισαγωγικά, πάω Ξάνθη, οι φιλοξενούμενοι είχαν δηλώσει να μην αγωνιστεί όποιον τιμωρημένο υπήρχε, είχαν προφυλάξει όποιον παίχτη είχε μικρό τραυματισμό, βήχα ή συνάχη. Ας υποθέσουμε ότι τοποθετούσαν ένα 20χρονο κάτω από τα δοκάρια. Ας υποθέσουμε ότι δέχονταν φυσιολογικά
3 γκολ από το ημίχρονο. Ας υποθέσουμε ότι ο στόπερ τους με όλη την άμυνα ανεβασμένη πάνω από το κέντρο στο 24 κάνει λάθος με συνέπεια να έρθει το 2-0. Ας υποθέσουμε ότι ημερουμένος με απαγόρευση ενασχόλησης με το ποδόσφαιρο και υπόδικος Ιβάν Σαββίδης έκανε βόλτες για μία ακόμα φορά στα αποδυτήρια της Τούμπας πριν την έναξη του αγώνα. Ας υποθέσουμε ότι το μέλος του Δουσού της ΠΑΕ, Γιώργος Σαββίδης, η αντιπρόεδρος ΠΑΕ Μάκης Γκαγκάτσης, έλεγε ανέκδοτα με τον Χρήστο Πανόπουλο στη Φυσούνα της Τούμπας, έχοντας τον Βιερίνη να χασκογελάει και τον Μπέλκα να κρυφογελάει. Ας υποθέσουμε ότι μετά μπήκε στην παρέα και ο πρόεδρος του ΑΣ ΠΑΟΚ, Θανάσης Κατσαρής, σε ένα άλλο πηγαδάκι με τον Πανόπουλο, μαζί με τους Βιερίνη Απέλκα, αλλά και τον Μαωρίσιο που είχε μείνει εκτός εντεκάδας και οι χαργεντισμοί δεν είχαν τέλος. Ας υποθέσουμε ότι το κατρακύλισμα του Άσου σε ποσοστά που αγγίζουν τη μονάδα επιβεβαιώνονταν με ευκολία, όπως φυσικά και το goal-goal και το over από το ημίχρονο. Ας υποθέσουμε μέσα σε αυτό το πολύ ωραίο οικογενειακό κλίμα οι οπαδοί του ΠΑΟΚ φώναζαν αντεθνικά συνθήματα και απαιτούσαν με το μυαλό τους να υποβιβαστεί ο Ολυμπιακός στη Β' Εθνική. Ας υποθέσουμε ότι λίγες μέρες πριν η υποτιθέμενη πώληση ενός παίκτη του ΠΑΟΚ στην Ξάνθη, ας πούμε του Μιστακίδη, μετατράπηκε ξαφνικά σε δανεισμό. Δανεισμό που όμως δεν φτούρησε, γιατί η Ξάνθη χρωστάει σε όποιον μιλάει ελληνικά ή ισπανικά, με αποτέλεσμα η FIFA να της ρίξει μια ξεγυρισμένη απαγόρευση μεταγραφών. Αν είχαν συμβεί όλα αυτά με πρωταγωνιστή τον ΠΑΟΚ, η διάσκεψη για τη Λιβύη θα είχε διακοπεί. Ο Ερντογάν θα έρθνε τους πρώτους πυράβλους και ο Ντόναλντ Τραμπ θα έγραφε στο Twitter: ρίξτε κατηγορία τους εξηγιαντές. Αφού όμως έγιναν σε άλλη πόλη, σε άλλο γήπεδο, με άλλες ομάδες, συνεχίζει να είναι Κυριακή βράδυ. Καληνύχτα λοιπόν και όνειρα γλυκά. Αμάρτησε μαζί μου και έλα. Έλα να με. Δεν μας πέφτει με τίποτα, να ξέρετε. Το πάθος, η ενέργεια, η τρέλα. Πάμε στις γραμμές πάλι, 23-10. 2-87-888. Αυτά είπα την πηγή. In Pauk, Θόδωρος Χαστάς. Το ξαναλέω. Δεν έχω, όταν δω κάτι που μου αρέσει, το διαβάζω και έχει δίκιο. Έχει απόλυτο δίκιο. Ένα μπράβο στο μπάσκετ που κατάφερε και κέρδισε τον Ιωνικό. Και όχι κατάφερε, απλά έκανε και μεγάλη διαφορά. Αυτός ο Σόρτερ μου φαίνεται λαχείο. Δηλαδή, έρχονται και άλλοι δύο παίκτες πολύ δυνατοί και πολύ σημαντικοί. Δώρο από την οικογένεια Σαββίδη. Λοιπόν, ο Ίγκιτς ήταν ο MVP της αγωνιστικής. Έκανε ίσως το καλύτερο παιχνίδι του με τη φανέλα του ΠΑΟΚ στο 110-80 με τον Ιωνικό. Λοιπόν, τώρα για τους παίκτες που με ρωτάτε, δεν είμαι ειδικός, δεν είμαι δήμονας. Αυτοί που ξέρουν μου λένε ότι και ο Ρετ και ο Ουίλιαμς είναι παίκτες που θα μας ανεβάσουν αυτομάτως επίπεδο, πάρα πολύ σημαντική για να σώσουμε την κατηγορία. Δεν τελειώνει τίποτα. Όλα τα μάτς τα εντός έδρας πρέπει να τα πάρουμε και όπου μπορέσουμε εκτός έδρας. Αυτή είναι η όλη ιστορία. Πάμε να δούμε τι γίνεται. Όχι, όχι, όχι. Είπαμε για τον Ράφα Σοάρες, 24 προϊόν Ακαδημιών της Πόρτο. Ένας παίκτης ο οποίος έχει όλη την πτέρυγα, μοιάζει στα χαρακτηριστικά με τον Γιαννούλη, δηλαδή είναι αριστεροπόδαρος, δηλαδή είναι ταχύς, δηλαδή έχει καλή σέντρα, δηλαδή είναι ένας παίκτης ο οποίος έχει καλή τεχνική κατάρτιση, το αριστερό του πόδι είναι το καλό, του αρέσει η assist, λοιπόν είναι σε καλή ηλικία, πέρασε από τη Λεϊσόες, πέρασε από την Κιμαράες, η φοβερή σύνδοση είναι ότι και στις δύο ομάδες πήγε αφού έφυγε ο προπονητής του Γαύρου ο Τωρινός. Ο Μαρτίνς, ή Μάρτινς τέλος πάντων, που πηγαίνει ο τόνος. Και στη Λεϊσόες πήγε αφού έφυγε από εκεί ο Μάρτινς, και στην Κιμαράες πήγε αφού έφυγε από εκεί ο Μάρτινς για να πάει στο Γαύρο. Θα δούμε αν θα τελεσφορήσει αυτή η μεταγραφή. Θέλω οπωσδήποτε και θέλαμε οπωσδήποτε backup για το Γιαννούλη που έσκασε το παιδί. Αργά ή γρήγορο ο Γιαννούλης θα αποχαιρετήσει και όπως είπαμε θα πάει σε μεγάλο πρωτάθλημα. Για τον Μπρίγιοβιτς υπάρχει το ενδεχόμενο, αλλά πρέπει να υπάρξουν συγκεκριμένες προϋποθέσεις. Νομίζω δεν χρειάζεται να είμαι ούτε οικονομολόγος, ούτε τεχνικός διευθυντής για να καταλάβω κι εγώ, αλλά και όλοι εσείς, ότι δεν μπορεί να έρθει με τα λεφτά που έπαιρνε εκεί στη Σαουδική Αραβία. Εκεί για να σε πείσουν να πας, να παίξεις, να μπεις σε ένα χρυσό κλουβί, σου δίνουν τέτοια λεφτά. Και λες, θα υπογράψω 3 ετές, 4 ετές, θα μείνω ένα χρόνο, θα κάνω μια γερή μπάζα, μια
τεράστια, μια ενόρμους που λένε και στα χωριά μας κονόμα, και μετά θα γυρίσω. Γιατί είναι ακόμα σε εξαιρετική ηλικία. Ο Πρίγιοβιτς είναι 29 χρονών, δεν είναι 35. Το ότι πήγε στο νεκροταφείο ποδοσφαιριστών, έβαλε τα πράγματα κάτω και είπε: πάω να οικονομήσω ένα χρόνο, δύο, όσο αντέξω εγώ, όσο αντέξει η οικογένειά μου, οι δικοί μου άνθρωποι, γιατί εκεί δεν είναι ζωή. Είναι πραγματικά ένα χρυσό κλουβί, το έχουμε πει. Και όταν θελήσω, θα γυρίσω στην Ευρώπη. Με την Μπεσίκτας στράβωσε, αν θέλει τόσο πραγματικά, τόσο πολύ, όσο λέγεται, όσο ακούγεται, να έρθει στον ΠΑΟΚ, τότε θα σταθμίσει τα πράγματα, διότι δεν γίνεται να πάρει τα λεφτά που έπαιρνε σε Σαουδική Αραβία. Εδώ θα ζήσει άλλα πράγματα. Θα ζήσει όλα αυτά που ζούσε εκείνο το βράδυ στο ξεσκέπαστο Πούλμαν με τη Φιέστα, που είχε μισό χαμόγελο. Πάμε, πάμε τις γραμμές, αμέλησα. Ναι, γεια σα. Καλημέρα. Καλό το παιδί. Καλώ τον. Καλή εβδομάδα. Έλα, Χριστάρα μου, καλή εβδομάδα. Καλή εβδομάδα. Γεια σα, Κωστή μου. Τι γίνεται? Μην καλείτε άλλο, πρέπει να πάω σε διάλειμμα. Αυτή θα πάρουμε τώρα και όχι άλλες. Ναι. Έλα, Χριστό μου, σε ακούω. Εχθές πρέπει να έγινε παγκόσμιο ρεκόρ παρακολούθησης τηλεόρασης από αγωνιστικό χώρο. Δηλαδή, αυτός ο τύπος, ο Παπαπέτρου, ο οποίος πέρασε τόσο ανώδυνα τη σφαγή που έκανε στο Χαριλάου, και ξέρω, θα λέμε τώρα τι λες ρε φίλε, ποια σφαγή κτλ., που δεν έδωσε ούτε τον ιδόνα του στον ΠΑΟΚ, χρειάστηκε 4 λεπτά. Για να δει ότι ο άλλος... Ζάλισε τα όμπαλα του διαιτητή, να δει αν ακούμπησε την μπάλα ο Λινιός. Δηλαδή, τι να δεις, δηλαδή κάτι που θέλεις ένα δευτερόλεπτο... Ένα δευτερόλεπτο, ούτε καν να πας, ναι. Του το λες το ακουστικό, ναι. Χρήστο, ακουμπάει την μπάλα ο Λινιός. Φύγε, έλα, συνέχισε. Μα δεν είχε αμφιβολία ο διαιτητής για αυτό το θέμα. Ο διαιτητής δεν είχε καμιά αμφιβολία αν ακούμπησε την μπάλα ο Λινιός. Τότε... Αναρωτιόμασταν γιατί πάει στο ΒΑΡ να δει τι. Τι, αν ήταν offside, δεν υπήρχε περίπτωση. Τι να δει. Μα η μπάλα έρχεται από αντίπαλο. Έρχεται από αντίπαλο, από καραμπόλα, βεβαίως. Τι να δει. Μα το είδα, το βλέπεις μέσα σε ένα δευτερόλεπτο, ρε Χρήστο. Όταν μας δείχνουν το replay και βλέπουμε στο PAOK TV το replay, βλέπουμε ότι περνάει, ακουμπάει την μπάλα πεντακάθαρα. Ένα δευτερόλεπτο θέλεις. Τι να πω. Σε δύο παιχνίδια που συμμετείχε ο Παπαπέτρου, είτε στον αγωνιστικό χώρο είτε στο VAR, σε παιχνίδια στην Τούμπα, είχαμε το ίδιο πράγμα. Νομίζω και στη δεύτερη αγωνιστική ήταν ξανά. Ο Παπαπέτρο, ο οποίος σε 8 παιχνίδια έχουμε παίξει με αυτόν και έχουμε 5 μήνυ και φορά αποτελέσματα, ναι, έτσι. Μάλιστα. Για να ξέρουμε για ποιον διαιτητή είναι και ξέρουμε και ποιον γιος είναι, έτσι, για να μην ξεχνάμε. Βεβαίως, δεν ξεχνιόμαστε. Ναι. Παρότι δεν είναι Σφύρατο να φύγουμε. Σφύρατο να φύγουμε, εκεί ήμασταν. Σφύρατο να φύγουμε. Έτσι, εποχές τάκολα, θυμάστε. Κανονικά και με τον νόμο, και το κοντρό τον επόπτη. Σφύρατο να φύγουμε. Μάλιστα, αυτός που έφεγε τη σημαία. Την είχε φάει τη σημαία. Ναι, την είχε φάει. Λοιπόν, εγώ εντυπωσιάστηκα, Κωστή μου, από το πάθος των παιχτών του Άρη. Τέτοιο πάθος, φίλε, ότι σε ερωτικές ταινίες δεν έχω δει με τον Παρτενέρ. Δηλαδή, τέτοιες περιπτύξεις, τέτοιο πάθος, κονόμησε ο κόσμος να είναι καλά. Τα goal, τα over, τα αυτά, over από τα ημίχρονα κτλ. Ανάσα. Από εκεί που ήταν στα 5,5, πέσανε στα 2 φράγκα, στα 2,5, έγινε το κουτρούλο γάμος. Ανάσανε ο κόσμος. Κάντε ακόμη δύο τέτοια, παιδιά, σας παρακαλούμε. Να ξελασπώσουμε. Δώστε το κοσμάκι, ψωμάκι, να ξελασπώσουμε λίγο ρεύματα αυτά, κοινόχρηστα, ξέρεις, είναι δύσκολα. Και καλά τα λέει ο κύριος Σάββας. Είναι η πιο καθαρή ομάδα και η καλύτερη. Βεβαίως, έτσι, να τους πενεύει, βεβαίως. Από τα πιο ωραία που διάβασα χθες στον τοίχο, συγγνώμη που σε διακόπτω, τέτοιο πάθος λέει σε ντέρμπι, είχαμε να δούμε όταν παίζαμε στο Ποσειδόνιο παντρεμένοι ανήπαντροι. Δεν γίνονται αυτά, ρε παιδιά. Παίζατε, παίζαμε έτσι, παντρεμένοι ανήπαντροι. Μάλλον αρχικά παίζαμε ποιοι το έχουν κάνει και ποιοι όχι. Περάστε από αυτό το στάδιο. Γιατί είμαστε και πιτσιρικάδες, ποιοι το έχουν κάνει ή ποιοι δεν το έχουν κάνει. Και ερχόταν κάποια στιγμή κάποιος που νομίζαμε ότι ακόμα δεν. Και λέει, παιδιά, εγώ σήμερα θα πω με τους άλλους. Τι έγινε, ρε σοβαρά μιλά! Όχι, λέει, προσποίηση. Τι γίνεται. Και κάτι τελευταίο, Κωστή μου. Ναι. Επειδή ζούμε στην Ελλάδα και ξέρουμε τι συμβαίνει και επειδή αυτή η Επιτροπή Επαγγελματικού Αθλητισμού είναι διορισμένη από τον κύριο Αβγιανάκη και επειδή έχουν δει τα μάτια μας πολλά, πρέπει να είναι ο οργανισμός του ΠΑΟΚ και ο κόσμος σε εγρήγορση. Απόλυτη. Ακόμη και να μην έχουν θέμα. Υπάρχουν περιπτώσεις, έχουμε ακούσει περιπτώσεις, εδώ υπάρχει δικαστής ο οποίος πέρασε το πειθαρχικό γιατί για το Κοριόπολη θαθώσε τον Βαγγέλη Μαρινάκη με την αιτιολογία ότι δεν μπορούσα, λέει, να
τιμωρήσω τον πρόεδρο της ομάδας μου. Έλα ρε φίλε, μιλάμε για και χαμότα επιχειρήματα, συγγνώμη. Επιχειρήματα, έτσι, ρε, για μιλάμε... αυτό, γιατί κόλαφος. Υπάρχει καμία τέτοια περίπτωση να ακούσουμε ένα επιχείρημα ότι τιμωρούμε τον ΠΑΟ και την Ξάνθη γιατί κόβω βαθμούς από τον αγαπημένο μας Ολυμπιακό, άρα αυτό γιατί... με βάση το άρθρο τάδε. Σωστό, σωστό. Είναι... Όχι, γιατί η Πάτρα έχει καλύτερο καρναβάλι από της Ξάνθης και εγώ είμαι με τον πατρινό καρναβάλι, ήρθες και πάλι γλυκό μας καρναβάλι και γι' αυτό τιμωρούμε την Ξάνθη. Ναι, και πρέπει και ούτε η Ξάνθη να τιμωρηθεί, Κωστή μου, γιατί μπορεί ναι, να μην μας ενδιαφέρει, αλλά αυτό είναι το μήνυμα που θέλουν να περάσουν αυτοί, ότι για όσα χρόνια είσαι γκόμενά μου, είναι όλα καλά, έτσι. Δεν έχεις κανένα πρόβλημα. Μόλις θα φύγεις από το Μαντρί, μόλις χωρίσεις, θα σε φάει ο μαύρος λύκος όπως έγινε με τον Πλατανιά, όπως έγινε με την Κέρκυρα, όπως έγινε με πολλές άλλες. Είναι μήνυμα προς, κάθε, προς πάσα κατεύθυνση και μελλοντικός τρόπος. Διαχείρισης. Έτσι είναι σαν να λένε. Ορίστε. Μην μου κόβεις βαθμούς γιατί ξέρεις τι γίνεται. Όχι, θα δεις τι θα πάθεις. Ή δεν θα πληρώνεσαι από την Νόβα, ή δεν θα πληρώνεσαι από την Νόβα ενώ όλοι θα έχουν πληρωθεί, είτε θα κοιτάξω να σε ρίξω κατηγορία ή. Εντάξει. Εγώ πάντως το εκεί στην Β' Εθνική το γλεντούσα, το γλεντούσα, το άκουγα και το ευχαριστιόμουν γιατί είναι ο ευσεβής τους πρώτος. Το Παοκάκι που δεν ασχολούνται, μωρέ. Το Παοκάκι με τα τρία πρωταθλήματα κτλ. Και έχουν ζαλιστεί μόνο να αναφέρονται για το ΠΑΟΚΑΚΙ. Αυτός ο καημός. Λοιπόν, Κωστή μου, εμείς στη δουλειά μας, η ομάδα έχει δύσκολο παιχνίδι την Πέμπτη. Ξέρουμε ότι η Λαμία θα έχει Νόπα Σαράν. Νόπα Σαράν, έτσι, έτσι. Θα σκεφτεί. Ναι, Νόπα Σαράν και αυτοί θα βάλουν το πήραν από το Αγρίνιο το πάνω. Είναι η μοναδική ομάδα που απαγορεύουν τους οπαδούς σου του ΠΑΟΚ να πάνε στο γήπεδο. Μια κάνουν και κλεισμένο το θυρόν, μια βάζουν εισιτήρια Λαμίας κτλ. Μια μπλόκα και τέτοια. Ενώ προχθές είχε 2.500 γάβρους και σπάσανε τα πάντα στην πλατεία. Τα πάντα. Στη Λαμία, περίπτερα και δεν διαβάσαμε πουθενά εννοείται τίποτα. Και για το άλλο το παιχνίδι που τα παιδάκια ήταν με στα δακρυγόνα και τις κάπνες της Δάφνης στο ματς. Και εκεί η κουκούλα, έτσι. Από τη Δάφνη ήταν, δεν ήταν. Ναι, ναι, επειδή είναι δαφνοστεφανωμένος. Φιλιά, γεια σου Χριστάρα μου. Γεια σου Χριστάρα μου, γεια σου Χριστάρα μου. Θα πάμε σε διάλειμμα. Θυμίζουμε ότι στο Βεργίνα Θέατρο, στο Ρίζεσι Καζίνο Θεσσαλονίκη, συνεχίζει το θρίαμβος όλο τον Ιανουάριο. Μια καταπληκτική μουσικοχορευτική παράσταση. Ο δίκη αφιέρωμα στον ελληνικό κινηματογράφο. Ο Μάξ Δε Λαπόρτας, γλαφυρός και πολύ χαρακτηριστικός στην αφήγηση. Με Νικόλετα Καρά, με Πασκάλη Τσαρούχα, με Σοφία Μουτίδου, με Κώστα Μακεδόνα, με Κατερίνα Κούκα, με Νίνα Λοτσάρη. Ένα καταπληκτικό πρόγραμμα. Όσοι πήγαν έμειναν ενθουσιασμένοι. 4.91-2.91 προπόληση εισιτηρίων και ticketservices.gr και στα καταστήματα public. Ένα πραγματικά υπέροχο, ένα καταπληκτικό πρόγραμμα. Λέει μέρα άσχετο, ξέρεις ότι ο Χατζησταύρος του Πάμπλο Πέρση Πεκταράς είναι δανεικός στον Καραϊσκάκη Άρτας και είναι πρώτος σκόρερ Β' Εθνικής? Όχι. Τριαντάφυλλε, ξέρω ότι, η ομάδα εκείνη συνεχίζει τρένο αίτητη 60 μάτια, θυμάμαι καν, και ότι εκεί θα προκύψουν σπουδαία ταλέντα. Η μετάβαση είναι το θέμα. Τα παιδιά αυτά που, όπως είπε και ο Φερέιρα, πολύ σοφά, έχουν άλλους αντιπάλους, άλλες δυναμικότητες αντιπάλους να αντιμετωπίσουν σε αυτή την ΚΑΠΑ 19 που αντιμετωπίζουν απέναντι και αλλιώς είναι στην αντρική ομάδα, αλλά γίνεται σπουδαία δουλειά και από τον Μπάμπλο και από τον Σνάουσνερ εκεί και γι' αυτό είμαστε περήφανοι για αυτά τα παιδιά. Και βλέπετε πως σιγά σιγά παίρνουν ρόλο, βλέπετε πως σιγά σιγά ο Μιχαηλίδης θα έρθει, θα έρθουν κι άλλοι και σιγά σιγά εφόσον αξίζουν δεν είναι απαραίτητη προϋπόθεση επειδή είναι Έλληνας πρέπει να παίζει, όχι. Θα παίζουν επειδή είναι καλοί παίχτες. Πάμε διάλειμμα και επιστρέφουμε! Καλά, τα λόγια αυτά δεν είναι. Γίνεται μια φασαρία για τα μάτια σου Μαρία. Για τα μάτια σου Μαρία γίνεται μια φασαρία. Πάμε κατευθείαν στις γραμμές. Αναβοσβήνουν τα λαμπιόνια για να μην περιμένετε. Εδώ είμαστε, τσάτ στο μικρόφωνο. Με όλους σας εκεί πέρα έξω, θυμίζουμε, κληρώνουμε και σήμερα ένα καταπληκτικό τρίμερο στο Φιλοξένια, στο Λουτράκι Αριδέα, στο Πόζαρ. Υπέροχο να πάτε για Σουλουμουντρούχουμ και Καραπιπερί με το έτερο σας ήμιση που το έχετε σε εκτίμηση. Εννοείται ότι θα έρθουμε και το μεσημέρι, Παναγιώτη που ρωτάς. 2 η ώρα θα είμαστε εδώ, πιστοί, στην εκπομπή «Ποιος αυτός» 1-0. Και 2.30 να μιλήσουμε με Κώστα Βασιλόπουλο, έτσι. Να πω παρεμπιπτόντως, είδα ότι έχει αφίσα. Πήρα τηλέφωνο του περιπτερά, του λέω: θέλω να. Έχει αφίσα Βιερίνια η σημερινή Φόρτσα, μου λέει: ναι, κράτα τη! Ρεζερβέ! Έτσι. Πάμε, γραμμές να μιλήσετε εσείς. 2310
2-87-888. Σχολιάζουμε όλα αυτά που έγιναν χθες και παραγγελίες κάνουμε και ό,τι θέλετε γουστάρετε και ό,τι θέλετε μας λέτε για τη συνάντηση που θα γίνει την Τετάρτη με τους Big Four. Έτσι θα πάει ο Βαν και θα συναντήσει, θα δει τη φάτσα του Μαρινάκη, του Αλαφούζου και του Μελισανίδη. Αυτό έχω να πω. Λοιπόν, σήμερα δεν ξέρω αν το προσέξατε, αλλά είμαστε μια ωραία ατμόσφαιρα. Έτσι, λοιπόν, έτσι. Σήμερα δεν ξέρω αν το προσέξατε. Έτσι, έτσι. Έτσι, πάμε, πάμε. Καλημέρα σας. Ναι. Μήπως γνωρίζετε ναι? Για ποιο λόγο δεν πρέπει να μας νοιάζει το τι γίνεται κάτω σε εκείνο το γήπεδο. Για πες. Γιατί Κωστή, αυτή είναι η δική τους κανονικότητα, την αναπαράγουν αυτοί. Και συνεχίζουμε να την αναπαράγουμε και εμείς. Τώρα θα μου πεις, οκ, ναι, μας νοιάζουν κάποια πράγματα. Κάποια πράγματα δεν γίνεται να μην τα βλέπουμε. Τα βλέπουμε, τα σχολιάζουμε, γελάμε, το διασκεδάζουμε, γουστάρουμε που δεν μας γουστάρουν. Κοίταξε να δεις, τα παιδιά είχαν μια ερωτική ταινία, μια ερωτική συζήτηση εκεί πέρα. Δεν μας νοιάζει τι κάνανε. Ερωτική, δεν θα πούμε ερωτική, αλλά υπήρχε μια διαχειτικότητα, μια εξοικείωση. Ναι. Πώς σας εδώ, ξέρω στο δρόμο, τι κάνεις, το τι και τα λοιπά. Τι γίνεται ρε, πού είσαι ρε φίλε μάνα, πού χάθηκες. Καλά ρε, δεν έπαιρνε, χάθηκες ρε φίλε, είπαμε ρε φίλε, εντάξει, δηλαδή πραγματικά έτσι εμφανίστηκες και τέτοια. Δηλαδή, έτσι, εγώ έτσι το είδα. Δηλαδή άγνωστοι συναντιούνται και υπάρχει μια ψυχρότητα. Δηλαδή παράδειγμα, αν κατέβει ας πούμε ο Ιβάν, και είναι εκεί ο Ιβάν, ο Γκαγκάτσης, ο Γιώργος Σαββίδης, και είναι και ο Λευτέρης Δούκας. Μέχρι τώρα θα μιλήσει ο Μπαρβασάφας. Μέχρι τώρα θα μιλήσει. Τι έγινε ρε παιδιά, πού είστε ρε παιδιά. Άντε ρε, πού είστε ρε παιδιά. Τι έγινε, φαντάζεσαι. Λοιπόν, Κωστή, να σκάσει λίγο κάτι για το γήπεδο. Λίγο, καλά. Λίγο για το γήπεδο, εχθές ήταν μια χαρά. Εμένα μου άρεσε κάποια στιγμή ο Βιερίνια, στο δεύτερο ημίχρονο, έκανε κανένα πράγματα μέσα στο γήπεδο που δεν φαίνεται από την τηλεόραση. Όσοι ήταν εκεί, και τάκλει και κυνήγει πάνω στη γραμμή. Ναι. Δηλαδή ο άνθρωπος βγάζει όλη την ψυχή. Τι να πούμε τώρα. Έχω να πω κάτι για τον Μπέλκα. Χτες, κάποια πράγματα και εμένα δεν μου άρεσαν. Δεν γίνεται όμως, παιδιά, να τον βρίζετε ή τέλος πάντων. Όχι. Να υπάρχει ου και τα λοιπά. Μα πάλι. Το λέγανε και κάποια άτομα εκεί δίπλα μου. Ναι. Ξέρετε, παιδιά, λέει, φοράει τη φανέλα του ΠΑΟΚ, προσπαθεί και είναι ο ΠΑΟΚ από όλους εκεί μέσα. Δεν είναι μόνο αυτό. Δεν είναι μόνο αυτό. Είναι ότι έβαλε δύο γκολ στο κύπελο. Τώρα, γκολ πάλι προχθές, assist, να μοιράσει, να τρέξει. Δεν είναι ότι είναι αδιάφορος. Το ότι κάποια πράγματα δεν του βγαίνουν και πρέπει να τα διορθώσει. Είναι αυτό που μπορεί να κάνει κάτι παραπάνω. Αυτό εκεί πρέπει να το διορθώσει. Δηλαδή, δεν έχεις να αποδείξεις κάτι, ρε παιδί μου. Κάνε το απλό. Κάνε το απλά, κάνε το απλά. Αυτό λέμε. Αυτό. Ακριβώς, ξέρεις πόσες φάσεις έκανε που θα μπορούσε να δώσει την μπάλα, να δώσει την μπάσα και να μπει και γκολ, ή τέλος πάντων να γίνει μια ευκαιρία. Επειδή το μεγαλύτερο πρόβλημα το δημιουργούμε εμείς οι ίδιοι στους παίχτες μας. Δηλαδή, καμία αποδοκιμασία αντιπάλου, όσο βαριά και να είναι, δεν είναι τόσο δυσάρεστη για τον παίκτη, όσο για το ου που θα ακούσει από το δικό του άνθρωπο στην κερκίδα. Ως από το δικό του οπαδό. Εμείς, αν θυμάσαι καλά, τότε τον μιλήσαμε το παιδί. Είδες πόσο προσγειωμένο είναι. Αλλά δεν μπορούν να το βρίζουν και να λένε φύγε, άσε φανέλα και κάνε. Έτσι δεν πετυχαίνουμε τίποτα. Εγώ περιμένω και εγώ. Μαζί με Βιερίνια και Καλαβιά ακόμα δεν υπάρχουν. Ξαναλέω, δεν είναι αυτός ο λόγος για να είσαι μόνιμα ευχαριστημένος με ένα παίχτη. Και εγώ περιμένω παραπάνω πράγματα από τον Μπέλκα. Έτσι. Αλλά δεν είναι η λύση. Βρήκαμε πάλι έναν τώρα και μάλιστα Έλληνα. Και μάλιστα από τα σπλάχνα μας να τον περνάμε πριν ο Κορδέλα. Όχι ρε παιδιά. Όχι. Δεν πάει έτσι. Ακριβώς. Δεν πάει. Κωστή, να πω και κάτι τελευταίο. Ναι. Αυτοί παίζουν φιλικά και εμείς παίζουμε όλα τα μάτς με το μαχαίρι στα δόντια. Όλα. Και με τη Λαμία ακόμα δύσκολο. Έτσι. Έγινε! Εγώ θέλω να περάσει, αλλά είναι όλα τα μάτια δύσκολα. Οπότε το νου μας, το νου μας. Έτσι. Φιλιά, φιλιά! Bye. Γεια σου, Τσουκνίδα. Πάμε. Γεια σας. Θα δείτε τι θα γίνει στη Λαμία. Καλημέρα. Καλημέρα. Ναι. Μία ερώτηση θα ήθελα να κάνω. Με το όνομά σου. Θοδωρής. Πέρα, ρε Θοδωρή. Είχα κερδίσει πριν 20 μέρες ένα δώρο την κυκλοπαίδεια αυτή του πάγου στο μπάσκετ. Ναι. Επειδή είμαι από υπερχείο. Στη δική μου εκπομπή ή σε άλλη. Σε αυτή την εκπομπή, τη δική σου, το μεσημέρι, 2 με 3. Στο 2 με 3? Θα έρθεις να την παραλάβεις. Ναι, τα γραφεία που είναι. Είναι Λέοντος Σοφού 18, πίσω από τα Λαδάδικα.
Πίσω τα λαδάδικα, Λέοντο Σοφού 18. Και εντάξει, Φράγκον. Καλώς. Ρώτα, Φράγκον και Λέοντο Σοφού γωνία. Τη Φράγκον την ξέρουν όλοι. Έτσι. Ναι, από πού είσαι, από πού είσαι, από πού είσαι. Δεν είμαι μακριά, Κυλκής, εντάξει. Από Κυλκία, Κυλκής, εκεί Κριστόνη έχω, τα πεθερικά μου είναι εκεί, ρε. Σε παρακαλώ. Πώς από κάρα είναι, πάω Κριστόνη. Βέβαια πάω Κριστόνη, εννοείται, ρε φίλε. Καμιά φορά λες και γιατί και για Πελοπόννησο. Ο μπαμπάς είναι από κάτω, έτσι. Ο μπαμπάς είναι από τα δίδυμα Αργολίδας. Ερμιόνι, Κρανίδι, Πορτοχέλης, Πέτσης εκεί. Ωραία, ωραία μέρη σε προς τα εκεί, ωραία είναι. Ωραία είναι και από εκεί. Χαμουρτζίδικα, ευτυχώς δεν έγινε Ολυμπιακός. Όχι, πα τέτοια πράγματα. Μαμά του Μπιώτησα, φίλε, μαμά του Μπιώτησα. Δεν υπήρχε περίπτωση. Φιλιά! Φιλιά! Ευτυχώς μετανάστης είμαι εδώ, αμπελοκυπιώτης είμαι. Εκεί στο Κυλκής είσαι μέσα ή χωριό απ' έξω. Μέσα. Σαν τελικός. Παλιά λέγαμε Σόγαμπρη, τώρα ερωτική μετανάστη, τώρα είναι ακόμα πιο καλό. Τώρα λες με φέρανε εδώ για την αναπαραγωγή του είδους βελτίωση της δράσης. Ωραία μου τα λες Κικισιώτη! Φιλιά! Ναι ρε παιδί μου, εντάξει, μεταγραφή, παίζεις σαν κοινοτικός. Μεταγραφή λέει για αναπαραγωγή του είδους, Ζουμουσού να λέμε. Ζουμουσού αδερφέ, έτσι. Να αφήσεις να πάρεις την εγκυκλοπαίδειά σου, εξαιρετικά δώρα δίνουμε. Φιλιά, φιλιά πολλά. 2310-287-888, προλαβαίνετε, μπαίνετε και μέσα από το σταθερό τηλέφωνο. Βλέπετε έτσι, έχουμε την άδεια από το σταθμό που θα μπορούσαμε να πούμε μόνο μήνυμα. Να σας διευκολύνουμε, γι' αυτό κοιτάμε και μέσα από τα σταθερά τηλέφωνα. Και τσιτσί θα ξαναδώσουμε από τα δύο κορυφαία ακροπολία στην πόλη, Μιχάλη στον Εύωσμο, Άγγελος στη Νεάπολη. Δεν υπάρχουν καλύτερα κρεατικά, δεν υπάρχουν καλύτερες κοντονοστιμιές. Έτσι ο Άγγελος στη Νεάπολη, ο Μιχάλης στον Εύωσμο. Έχουμε ταΐσει κόσμο και κοσμάκι και θα ξαναδώσουμε τώρα που τελειώσαμε με τις γιορτές. Έτσι, και εκεί πάλι δώσανε τα παιδιά, χωρίς να θέλουν να τα λέω, εγώ δεν μπορώ να μην τα πω. Δεν μπορώ να μην τα πω. Τα ήσαν πάλι οικογένειες, τα ήσαν ανθρώπους που είχαν πραγματικά πολύ καιρό να δούνε κρέας στο τραπέζι τους. Έτσι. Μην τα λες. Δεν γίνεται να μην τα πω, ρε παιδιά. Δεν γίνεται. Δεν μπορώ να κρατηθώ. Δεν μπορώ να κρατηθώ. Όπως και άλλα πολλά πράγματα που με το ζόρι κρατιέμαι να πω. Έτσι για αυτά που έκανε ο Λαδόκολας στο ορφανοτροφείο Μέλισσα. Έτσι. Δηλαδή θέλω πολλές φορές, δεν θέλουν. Αλλά πρέπει να λέγονται γιατί. Για να αποτελούν παράδειγμα και για τους υπόλοιπους. Έχουμε πει πολλές φορές. Δεν είμαστε απλά μία ραδιοφωνική εκπομπή. Και γι' αυτό καμαρώνω. Και μιλούν τα έργα μας. Γι' αυτό. Έτσι και κανονικά θα έπρεπε το Σάββατο που θα ανέβω πάνω να παραλάβω την πλακέτα και να βραβευτώ. Λοιπόν, μαζί με εμένα και τη Σοφία θα έπρεπε να είναι κανονικά όλοι αυτοί. Όλα αυτά τα χρόνια. Όλες αυτές οι 19 αιμοδοσίες που ήρθαν και έδωσαν το αίμα τους, έστω και μία φορά, εμείς απλά θα είμαστε εκεί να εκπροσωπήσουμε την ομάδα αιμοδοσίας, τους αθλητηρίους, την Τράπεζα Αίματος. Επίσης, δεν θέλετε να μάθετε πόσες φορές μέσα στη βδομάδα χτυπάει το τηλέφωνο και ακούμε φωνές απελπισμένες εκείνη τη στιγμή. Μακάρα μας παίρνατε να μας λέγατε ανέκδοτα, να μας λέγατε τραγούδια, παραγγελιές. Αλλά ακούμε φωνές, Κωστή, σε παρακαλώ, Σοφία, Έλεος, παιδιά, πραγματικά, δυο φιάλες, μία φιάλη, τρεις φιάλες, παιδιά, τρακάρισμα, παιδιά, εγχείρηση, παιδιά, σοβαρό θέμα, με βαριές αρρώστιες, τέτοια πράγματα. Δεν θέλω τώρα να σας χαλάω το κέφι, αλλά, γιατί το λέω, και εκτός των αιμοδοσιών μας, οποιαδήποτε στιγμή, οποιαδήποτε μέρα εσύ νιώθεις ότι είσαι υγιής, ότι μπορείς, μπαίνεις σε οποιοδήποτε νοσοκομείο της χώρας και λες θέλω να δώσω για την ομάδα αίματος αθλητηρίων, για την Τράπεζα Αίματος Αθλητηρίων, δώσε το αίμα σου και έχεις κάνει πραγματικά θεάρεστο έργο. Δεν θέλω να σας κουράζω συνέχεια με αυτό το θέμα, δεν γίνεται όμως αλλιώς και εμείς που έχουμε τη δύναμη του μικροφόνου πρέπει να σας μπρόκουμε σε αυτό. Απόλυτα ασφαλώς, έτσι δεν χρειάζεται να τα συζητάμε αυτά, είναι. Εννοείται ότι δεν υπάρχει κανένα ζήτημα. Πάμε στις γραμμές. Καλημέρα. Ναι. Καλημέρα. Άντε, Κωστή. Έλα, αγοράκι μου, έλα, Τάσο μου, έλα. Πρέπει να πω φίλοι για τις αιμοδοσίες, γιατί υπάρχει τεράστια ανάγκη. Την προηγούμενη εβδομάδα δώσαμε καμιά. Να συμπληρώσω σε αυτό που είπες. Ναι. Ότι όταν δίνεις αίμα και φεύγεις. Οχ, έπεσες. Μας ρίξανε. Ξαναπάρε, Τάσο, ξαναπάρε, γιατί μας ρίξανε. Πάμε εδώ να δω.
Εδώ, όχι και εδώ το ίδιο. Πέσαμε δύο γραμμές, πέσαμε μαζί κάτω. 2310-287-888. Λέω για τις αιμοδοσίες, παιδιά. Άμα σας πω, μου έλεγε η Σοφία χθες, πόσες φιάλες δώσαμε τη βδομάδα που έφυγε. Καμιά 20-25. Δεν προλαβαίνουμε, ούτε έχουμε απεριόριστο αριθμό. Το καταλαβαίνετε ότι είναι, οι ανάγκες είναι τεράστιες. Είναι τεράστιες. Και γι' αυτό σας λέμε κάθε φορά, αν μπορείτε, κάντε το καλό. Κάντε το καλό. Ξανασηκώσουμε τις γραμμές πριν πάμε στο τέλος. Να πάρουμε τις δύο γραμμές που είχαν, που πέσανε. 2310-287-888 για να δω. Όχι, εδώ. Τώρα μήπως. Ούτε. Έχουμε θέμα, δεν ξέρω αν θα προλάβουμε. Να πω μπαμπαμ χορηγούς ότι τη δεύτερη ώρα της εκπομπής προσφέρει λαδόκολα από το Κορδελιό στο Χαρμάνκιοι. Εξαιρετικές και υπέροχες γεύσεις, πεντανόστιμα κρεατικά εκλεκτά. Ο Δημήτρης Βαγγέλης έχει φτιάξει το νούμερο ένα προορισμό για τα καλύτερα κρεατικά στην πόλη και σε ένα πλήρως ανακυρισμένο χώρο απέναντι το Μασούτη, εκεί στα Ελευθέρια, Μεγάλο Αλεξάνδρου. 705-750 τη Λιβεριά. Φυσικά δεν ξεχνάτε ότι τα καλύτερα καυσόξυλα στην πιάτσα τα έχει ο Φυτάς. Άλλο τι κοιτάς, αλλού μη ρωτάς, μόνο Φυτάς. Όλγας 206, εκεί έχει αποθηκευμένα από το Μάρτιο τα κούτσουρα για να είναι ξερά και ήδη μπάρμπεκιου και ήδη τζακιού και κάρβουνα και τα πάντα όλα υπέροχα και αποθηκευμένα όπως πρέπει. Θα φωνάξω τη Μαριλής, θα μου δώσει ένα νούμερο. Μαριλής, 1 με 52, δώσε ένα νούμερο. 31. Το 31. Και έχουμε, λέει, μου γράφει Σοφία, πλέον λιγότερες από 100 φιάλες. Το 100 για μας, καταλαβαίνετε, είναι, χτυπάει συναγερμός. Μην νομίζετε ότι ξέρετε για πότε φεύγουν οι 100 μονάδες, οι 100 φιάλες. Μέσα σε 10 μέρες. Μέσα σε 10 μέρες, γιατί κατά καιρούς υπάρχει περιέργεια. Πόσες φιάλες έχετε και παιδιά πόσοι ήρθαν στην αιμοδοσία. Παιδιά, σε μια αιμοδοσία, σε μια φυσιολογική αιμοδοσία, μαζεύουμε από 40 μέχρι 60 μέχρι 70 φιάλες σε κάθε αιμοδοσία. Μετά υπάρχουν οι αιμοδότες μας που πηγαίνουν και μέσα στην εβδομάδα, μέσα στο μήνα, σε άσχετες φάσεις και δίνουν. Έτσι. Λοιπόν, γι' αυτό κάνουμε την έκκληση, γι' αυτό και σας ζαλίζουμε λίγο το κεφάλι, αλλά δεν γίνεται όμως αλλιώς. Και εύχομαι εσύ που με ακούς τώρα και λες, ακούστε, μαζάρεις με την αιμοδοσία, ποτέ να μην χρειαστεί να με πάρεις τηλέφωνο και εμένα και τη Σοφία, ποτέ να μην χρειαστείς φιάλες από τους αθλητήριους. Ποτέ. Ποτέ. Στο εύχομαι ολόψυχα. Ολόψυχα. Λοιπόν, πάω να δω ποιος είναι ο νικητής. Αυτός 4-0. Καλημέρα στο Γιάννη το Βουδούρη. Φιλιά στα παιδιά στο εξωτερικό, στη Δέσποινα την Κυριακίδου. Γεια σου, Δεσποινούλα! Η ομάδα μας κέρδισε χθες και τώρα συνεχίζουμε. Ζούμε σούπα ροκάρα. Στον Χρήστο τον Κολοβό στην Αυστραλία. Στον Ηλία τον Σταφυλίδη στο Χέλσιμπορκ. Τη φαλιά μας, την αγάπη μας. Στον Μάριο τον Ασπρόμαυρο. Στον Δημήτρη από τα Χανιά που ήταν εδώ και δεν καταφέραμε τελικά να τα πούμε. Την αγάπη μας και τα φιλιά μας στα παιδιά εκεί. Λοιπόν, στη Μαγδαλένα την Παράσκου. Καλημέρα σε όλο τον Ασπρόμαυρο λαό. Τα φιλιά μας, την αγάπη μας και εκεί. Λοιπόν, στον Κοσμά τον Αποστολίδη. Στον Δημήτρη, στη Χριστίνα. Στον Λάρι τον Καρακίτσο. Γεια σου Λάρι, γεια σου Γιώργο Παπά. Σε όλη την παρέα. Σε όλους τους φίλους μας, όλα τα ζουμουσάκια, στο Θάνο τον Στυλιάρα, με τα αποσταρίσματά του, στον Γιάννη τον Κανάρι με τα ωραία. Αυτά! Φεύγω, θέλω να σας υπενθυμίσω. Α, κάτσε, περίμενε, δεν είπα. Είπα νικητή. Δεν είπα νικητή, παιδιά, γίνεται αυτό το πράγμα. Λοιπόν. Λοιπόν, η Καραΐδρου Δήμητρα. Σε 019 το νούμερό της, κάτσε να το γράψω κιόλας, περίμενε. Η Καραΐδρου Δήμητρα, σε 019. Θα σε πάρουμε τηλέφωνο τώρα μόλις βγούμε. Θα πάρεις το βάουτσερ σου και θα πας να περάσεις καταπληκτικά και υπέροχα. Εννοείται θα έρθουμε και στις 2 για να κάνουμε μουχαμπέτη. Δεν καταφέραμε να τις ξανανεβάσουμε, τις δύο γραμμές που πέσανε, 3 πέσαν όλοι μαζί. Εντάξει, τάσω το μεσημέρι! Και οι άλλοι δύο που περιμένατε, τι να κάνουμε, μπλοκάρει καμιά φορά το κέντρο και είμαστε σε κατάσταση σουλουμουντρούχου και καραπιπερίμ. Σας φιλώ γλυκά στη μούρη, ζουμουσού λέμε και κάθε πίκρα καίμε. Μην ξεχνάτε, δεν μας πέφτει με τίποτα σε αυτή την παρέα. Δεν μας πέφτει με τίποτα το πάθος, η τρέλα, η ενέργεια, η όρεξη. Γενικότερα η διάθεση να προσφέρουμε και στον συνάνθρωπό μας. Πρώτο και σημαντικότερο στοιχείο της ζουμουσοπαρέας. Τα φιλιά μου και την αγάπη μου, θα τα πούμε στις 2. Έρχεται φοβερό δίδυμο. Δεν χάνετε με τίποτα. Κόλκας, Μπατμανίδης, Κόλκας, ο Μπάμπης και ο Σταύρος και ο Μπάμπης με το ψυχιατρίο.
Σας φιλώ γλυκά, θα τα πούμε στις 2. Bye, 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 bye.